Φίλοι και φίλες, γεια σας. Καλό μεσημέρι. Για ακόμα μια Πέμπτη στις 1 το καθιερωμένο ραντεβού για μια ασπρόμαυρη, όπως θέλω να πιστεύω και όπως την έχω ονειρευτεί, εξομολόγηση. Σήμερα θα ζητήσω βοήθεια σε μια εκλεκτή καλεσμένη να συνεξομολογηθεί μαζί μου, διότι θεωρώ ότι η γυναίκα που σε λίγο θα δείτε είναι η καταλληλότερη για το να μοιραστεί σήμερα και όπως είπα να συνεξομολογηθεί. Είναι η καταλληλότερη να με βοηθήσει να μιλήσω για τον... Θα δούμε σε λίγο για ποιον. Βεβαίως και το ταΐζω. Ο πατέρας απάντησε στην ερώτηση της κόρης του, στην ερώτηση αν ταΐζει τον Μπαχ, είπε βεβαίως και τον ταΐζω. Για να δούμε. Η κόρη, το κορίτσι που ποδεόταν την κόρη του Τάσου Δενέγρη, στην ταινία σχετικά με το Βασίλη, θα είναι σε λίγο μαζί μας. Για να δούμε, η τεχνολογία είναι σήμερα με το μέρος μας. Και εμείς έχουμε μαζί μας την Κατερίνα Τσιόλη. Δεν μπορώ να συνδεθώ από τον υπολογιστή. Ναι, έχουμε την Κατερίνα Τσιόλη, η οποία όπως μας λέει έχει ένα πρόβλημα. Θα το λύσουμε το πρόβλημα, Κατερίνα. Συνδέθηκες από το κινητό μάλλον. Ναι, αν μπορούμε να κάνουμε μια μικρή προσπάθεια ακόμα. Κοίταξε, μπορούμε να κάνουμε μια μικρή προσπάθεια. Να δω κάτι, περίμενε με μόνο, να δω κι εγώ τι έχουμε ετοιμάσει για τη συνέχεια. Ωραία. Λοιπόν, κοίταξε, θα πάμε... Ωραία, να σας καλέσω εγώ. Δεν σε άκουσα, Κατερίνα. Θα σας καλέσω εγώ. Λοιπόν, περίμενε μια στιγμή πριν μας καλέσεις να πω τι θα ακολουθήσει, επειδή πιστεύω ότι ο πατέρας σου, ο Σταύρος Τσιόλης, ήταν ένας πολύ μεγάλος παραμυθάς. Όσο εσύ θα προσπαθήσεις μήπως λυθεί το πρόβλημα και βγεις από τον υπολογιστή, προτείνω να πάμε να ακούσουμε μια ιστορία την οποία μας προσέφερες. Δεν ξέρω αν είναι η πρώτη φορά που θα ακουστεί, αλλά όσο εσύ λοιπόν θα προσπαθείς, εμείς θα πάμε να ακούσουμε την ιστορία, την περιβόητη αυτή ιστορία ανάμεσα στον Μπακαλιάρο και στον Πράπα. Ωραία, εντάξει. Και, σε λίγο θα είμαστε και πάλι μαζί. Περιμένουμε την κλίση με την ελπίδα ότι θα έχει λυθεί αυτό το μικρό τεχνικό πρόβλημα. Ωραία. Ήρθε, εντάξει, αλλά αυτό δεν είχε. Όχι ρε, μην γράφεις. Λέγε. Και ο Κακομοίρης ο Πράπας, όχι ο Κακομοίρης ο Μπακαλιάρος, είχε το τσαγκαρικάκι, πήγαινε, έπαιρνε ξυλόπρο και σε αυτά, έκανα δέρμα, έκανα αυτό, κόλλα, όχι. Από τον Πράπα. Ο Πράπας ήταν ο μεγάλος επιχειρηματίας. Αυτός ο δερματέμπορος, τεράστιο όνομα δηλαδή, σε όλη την Πελοπόννησο. Και του λέει, Γιάννη, δεν μπορώ άλλο να σε κάνω πίστοση, θα σε βγάλω Γιάννη μου, μην ξαναυπεράσεις. Περνάει μια εβδομάδα, έπεσε στην πείνα πια ο αυτός, δεν είχε ούτε σόλα να φτιάξει, ούτε ένα παπουτσάκι, ούτε τίποτα. Αυτός, ο Πράπας ήταν σεβάσμιος άνθρωπος, δηλαδή πουτάνα, πλούσιος και φοβότανε και πήγαινε στον Αγιο Νικόλα, εκεί που γινόντουσαν οι εκτελέσεις. Ένα κισάκι εκεί είναι οι στρατώνες, εδώ ήταν κάτω που γινόντουσαν εκτελέσεις και εδώ ήταν ο Αγιο Νικόλας. Εκεί παντρεύτηκε και η Τρισέβγαινη με τον Θανάση. Στον Αγιο Νικόλα. Πολύ ωραίο εκκλησάκι,
Δηλαδή έξω από την Τρίπολη. Πήγαινε κάθε απόγευμα εκεί πέρα και έκανε την προσευχή του. Δηλαδή το έκλεινε το μαγαζί στις 5, δεν καθόταν. 5 η ώρα έκλεινε, έφευγε όλο με τα ποδαράκια, πήγαινε και έλεγε στο Θεό ότι Θεέ μου αυτό και τα λοιπά. Έκανε την προσευχή του, εν πάση περιπτώσει, έψαινε κιόλας μόνος του, του άρεσε πάρα πολύ. Ο Μπακαλιάρος τον πήγαινε και από πίσω, κύριε Πράμπα, κάνε κάτι για μένα, φτωχός άνθρωπος, θα στα ξεπληρώσω να σου λέω τώρα. Να κοπεί το χέρι, δεν του έδινε, από 6 μήνες δεν πλήρωνε τίποτα, τι να του δώσει. Λοιπόν, και βλέπει ότι αυτός πάει, ο κύριος Πράπας πηγαίνει στον Άγιο Νικόλα και του έρχεται τη μεγάλη ιδέα. Πάει μια ώρα νωρίτερα, σκαρφαλώνει πάνω στην εκκλησία, πώς είναι η πόρτα και το ιερό, σκαρφάλωσε πάνω. Έπρεπε εκεί που κρύφτηκε. Έρχεται ο Πράπας, Θεέ μου, έκανε αυτός μεγάλους σταυρούς ο κύριος Πράπας, το θυμάμαι εγώ έτσι. Θεέ μου, συγχώρεσέ με για τις αμαρτίες και τα λοιπά, και ακούγεται ξαφνικά. Εν τω μεταξύ εκεί είχε ατύχηση. Άμα μίλαγες, είχε ατύχηση. Μέσα στην εκκλησία σίγουρα. Πράπα. Κοκάλος ο Πράπας. Έμεινε. Κύριε, εσύ με καλείς. Εγώ, Πράπα, σου λέω, Πράπα, ότι πρέπει είναι εντολή θεϊκή και πρέπει να την τηρήσεις. Στο Γιάννη Μπακαλιάρο θα το βοηθάς, θα του δίνεις δωρεάν όλα ό,τι ζητήσει. Και εγώ, βεβαίως, όταν έρθεις κοντά μου, θα σε έχω στα δεξιά μου. Πράπα. Θεούλη μου, σε ευχαριστώ. Με τόσο μικρή χάρη ο καημένος ο Μπακαλιάρος. Κάθε μικρό πραγματάκια παίρνει, θα το περποιηθώ, εγώ θα του χαρίσω τα χρέη. Θεούλη μου, γονάτισε κάτω. Έρχεσαι εκεί, έβαλε και τα κλάματα, λένε, και τον είδανε κλαμμένο. Τώρα να μιλήσουμε με τον Θεό. Είναι λίγο μωρή αυτό. Και φεύγει. Την άλλη μέρα ο Μπακαλιάρος καθόταν στο μαγαζί πρωί-πρωί. Στενοχωρημένο. Τι κουφάλα του Μπακαλιάρου. Και μπαίνει ο Πράπας, Γιάννη μου τον αγκαλιάζει. Ό,τι θέλεις από μένα, έλα να σηκώσεις το μαγαζί, Γιάννη μου. Και τον παίρνει από το χέρι και μου κάνει και παίρνει ο Κακομοίρης ξύλο, πρόκες, πετσά, αυτά, σόλες. Ξανά το μαγαζί του. Την έβγαλε, ναι. Εντάξει, μετά ήρθε η κατοχή γαμώτο. Αυτό σχεδιάζανε. Δεν έπιανε κανένας παπούτσια πια. Και άνοιξε αυτό το ταβερνάκι, έβαλε κρασί μέσα και κάπου έβρισκε κάτι σαρδέλες. Οι Ιταλοί του φέρνανε κάτι κουτάκια με σαρδέλες. Έβαζε 2, μια παρέα 6 άτομα, με αυτές τις 2 περνάγανε. Αλλά πήραν 8 κάδες κρασί. Και έλεγαν εντάξει, πήγαμε, συμπλούσαμε κάτω και είπαμε και λίγο. Τι σύμπησε γραπούση. Και πήγαινε και ο Νιόνιος. Του έλεγε Ελίνα, Νιόνιο, τι μου λες τώρα. Με 2 σαρδέλες φάγατε 8 ανθρώπους. Μαρή, ο Χριστός ξέρει ότι χόρτασε 50.000 ανθρώπους με 5 ψαράκια. Κοιμήσου ρε βλάχο, αγράμματε, ρε κοιμήσου βλάχο. Τον έσπρωγε λοιπόν τον Νιόνιο, αλλά δεν ήθελε ο Νιόνιος βέβαια. Γιατί ήταν χάδι αυτό. Λοιπόν, δεν θέλω όμως, θέλω να τις γράψω τις ιστορίες. Δεν τις γράψεις. Ναι. Λοιπόν, έχεις βάλει αυτό το διάβολο, το πάρω και το πετάξω τώρα. Βιστό είναι, βλέπεις. Δεν βλέπω, μπορεί να είναι κλειστό, αλλά δεν ξέρω εγώ τι είναι αυτό εδώ. Ακούσαμε, Κατερίνα, το Σταύρο και άνοιξε. Αυτή την ασπρόμαυρη εξομολόγηση με τίτλο «Στάκτη στα μάτια». Είπα ότι σε θεωρώ την καταλληλότερη να μοιραστείς μαζί μου μια εξομολόγηση που αφορά στον Σταύρο Τσιόλη. Έναν, θα έλεγα, εντάξει, να τον πεις αγαπημένο σκηνοθέτη, αγαπημένο δημιουργό, είναι πολύ λίγο. Σίγουρα
πιστεύω, όπως το έχεις πει και εσύ, ότι ο Σταύρος ήταν ένας μεγάλος παραμυθάς. Και προτιμούσε, το είπε και εδώ στην ιστορία που ακούσαμε, όταν σου διαμαρτυρήθηκε και είπε θα το σπάσω, εννοούσε το μηχάνημα με τον οποίο, το κασετοφωνάκι, ξέρω εγώ, που τον ηχογραφούσες, λέει θα τις γράψω τις ιστορίες. Τελικά τις έγραψε. Την κράτησε την υπόσχεσή του και αυτός είναι και ένας λόγος για τον οποίο ζήτησα τη βοήθειά σου, να είσαι σήμερα το μεσημέρι μαζί, για να παρουσιάσουμε αυτή την απόδειξη ότι ο Σταύρος κράτησε την υπόσχεσή του και μας άφησε ως τελευταίο δώρο ενός παραμυθά, ενός ανθρώπου σαν τον Σταύρο Τσιόλη, τον πατέρα σου, ένα βιβλίο που λέγεται, έχει και έναν εντυπωσιακό τίτλο θα έλεγα, λέγεται «Κεφάλια 5, Ανάσες 4» είναι ο τίτλος, αλλά μέσα συνεχίζεται και είναι «Κεφάλια 5, Ανάσες 4, χέρια πόδια 20, νύχια 100». Θέλω λοιπόν θα πούμε, ο βασικός λόγος λοιπόν σήμερα που θέλουμε να θυμηθούμε τον Σταύρο είναι αυτό το βιβλίο που θεωρώ ότι είναι το αποχαιρετιστήριο δώρο που άφησε σε σένα πρώτα και σε όλους, σε αυτή τη μεγάλη οικογένεια που πιστεύω που τον αγάπησε μέσα από τις ταινίες και τους ανθρώπους που τον έζησαν από κοντά. Εσύ πώς το παίρνεις αυτό το βιβλίο, αυτό το εξαιρετικό βιβλίο που θα τα πούμε και στην πορεία της συζήτησής μας? Καταρχήν καλό μεσημέρι. Να σε χαιρετήσω αγαπημένο μου Νίκο και μαζί και όσους είναι στη συντροφιά μας αυτή τη στιγμή, καθώς και τον Νικηφόρο που μας υποστηρίζει τεχνικά. Τι να σου πω, ο Σταύρος πίστηκε τελευταία στιγμή να γράψει αυτές τις ιστορίες. Εγώ μεγάλωσα με αυτές τις ιστορίες. Τα κίνητρά του δεν νομίζω ότι ήταν τόσο αγαθά, εννοώντας ότι το βασικό του πρόβλημα πάντα ήταν πώς θα κάνουμε κάτι ώστε να κυλήσει η ζωή, ξέρεις. Και επειδή ήξερε ότι είμαστε κοντά στον αποχαιρετισμό, ήθελε να μου αφήσει κάτι. Επίσης, ήταν μια πάρα πολύ καλή ευκαιρία ώστε ο Σταύρος να μείνει ενεργός πνευματικά μέχρι το τέλος. Δηλαδή, το βιβλίο μας το πρόσφερε αυτό, ξέρεις, γιατί δυσκολευόμασταν στο θέμα της υγείας πάρα πολύ, είχαμε να αντιμετωπίσουμε δύσκολες καταστάσεις και πάντα το γράψιμο για τον Σταύρο ήταν μια φοβερή διέξοδος και λύτρωση από κάθε τι δύσκολο. Αν μου επιτρέπεις να διαβάσω κάτι από τον πρόλογο, όπου ο Σταύρος ευθύς εξ αρχής από τον πρόλογο του βιβλίου θέλησε να ξεκαθαρίσει τα πράγματα και λέει το εξής. Όταν ο Χρήστος Κωνσταντακόπουλος με επισκεπτόταν στα γυρίσματα της ταινίας «Γυναίκες που περάσατε από εδώ», στη συζήτηση πάντα έλεγα και κάποιες ιστορίες από τα παιδικά μου χρόνια στην κατοχή. Ο Χρήστος είτε γελούσε είτε συγκινιόταν και έμενε για ώρα βουβός. Μια μέρα μου λέει «Θέλω να τα γράψεις». Του λέω «Γιατί?» Λέει «Για να μην ξεχαστούνε». Έγραψα 7 σελίδες και τις πήγα. Μου λέει «Τι είναι αυτό?» Πήγαινε, γράψε σελίδες πολλές. Έκατσα και έγραψα άλλες 7 σελίδες. Συχνά όταν τις έγραφα με έπαιρναν τα κλάματα. Του λέω του Χρήστου «Δεν μπορώ να συνεχίσω, συγκινούμε, κλαίω». Μου λέει με πρωτόγνωρη αυστηρότητα «Κλάψε και γράψε». Αρρώστησα και το χέρι μου ήταν αδύναμο να γράψει. Η Κατερίνα μου αγόρασε ένα μικρό λάπτοπ την Black Friday Παρασκευή, 125 ευρώ. Μου το έφερε στην κλινική. Δεν το ήθελα με τίποτα. Μια μέρα το άνοιξα και είχε ένα πανέμορφο τοπίο με θάλασσα. Είπα, θα γράψω για να γράψω και την πρώτη φορά που είδα τη θάλασσα. Τον ευχαριστώ τον αγαπημένο φίλο. Σταύρος Τσιόλης. Εδώ μου κάνει εντύπωση και νομίζω ότι δείχνει τι ψυχούλα και τι άνθρωπος ήταν ο πατέρας σου, ο αγαπημένος μας Σταύρος Τσιόλης. Καταρχήν αναφέρει και λέει ότι την Black Friday Παρασκευή, το λέει Black Friday Παρασκευή, πήγες και το αγόρασες σε ένα λάπτοπ και λέει και την τιμή. Ήθελε να δείξει, όλοι αντιλαμβανόμαστε και όλοι όσοι ξέρουμε,
το Σταύρο και μέσα από τις ταινίες και είχαμε τη χαρά να τον ζήσουμε από κοντά, είτε λίγο είτε πολύ. Αλλά και παρόλα αυτά δεν θα καθόταν να γράψει, εάν δεν έβλεπε κατά τύχη δηλαδή, όπως μας λέει εδώ στον πρόλογο, εάν δεν έβλεπε στο λάπτοπ που του αγόρασες ένα τοπίο με θάλασσα. Η θάλασσα έπαιξε ιδιαίτερο ρόλο, η θάλασσα και οι γυναίκες στη ζωή του πατέρα σου. Και εδώ ξεκαθαρίζει ότι ο άνθρωπος στον οποίο οφείλουμε ουσιαστικά αυτό το βιβλίο, που έστρωσε το Σταύρο και τον έκανε να κάτσει να γράψει, ήταν ο παραγωγός Χρήστος Κωνσταντακόπουλος. Λοιπόν, άρα θέλω να πω ότι ήταν μεν ένα αποχαιρετιστήριο δώρο, αλλά απ' τη μία υπήρξε στην αρχή ο Χρήστος Κωνσταντακόπουλος που ήταν και ο παραγωγός της τελευταίας ταινίας του Σταύρου, και από την άλλη αυτό το τοπίο που είδε στο ταπεινό λάπτοπ που πήγες και το αγόρασες. Ναι, κοίτα, ο Σταύρος ήταν αρκάς ο Σταύρος. Μεγάλωσε με το μέναλο, ήταν πάνω από το σπίτι μου, το βλέπαμε. Τη θάλασσα την πρωτοείδε 6 χρονών, όπως γράφει στο βιβλίο, εκεί το 8 χρονών, ξέρω εγώ, το 46 πρέπει να ήταν αυτή η τελευταία ιστορία με τον παππού. Και μετά, την επόμενη φορά που την είδε, ήταν 18 χρονών νομίζω, όταν το έσκασε από την Τρίπολη σε ένα φορτηγό ανεβαίνοντας σε ένα φορτηγό με πρόβατα και ήρθε στην Αθήνα να σπουδάσει κινηματογράφο. Επίσης, ήταν από τους ανθρώπους που δεν πήγαιναν στη θάλασσα, δηλαδή ο Σταύρος τα καλοκαίρια δεν πήγαινε να κάνει ένα μπάνιο, 40 χρόνια δεν είχε πάει ποτέ στη θάλασσα όσο ήμασταν εδώ και καθόταν και δούλευε. Αλλά για μένα είναι ιδιαίτερα συγκινητικό, γιατί την τελευταία εβδομάδα πριν φύγει από τη ζωή ήθελε να τον πάω στη θάλασσα. Ήθελε. Ναι. Οπότε πράγματι πρέπει να έπαιζε ένα ρόλο μαγικό η θάλασσα για αυτόν, αλλά την φοβόταν κιόλας ως βουνίσιος. Και φαίνεται ότι, ξέρεις, ήταν αυτές οι τυχαίες φωτογραφίες που έχουν τα λάπτοπ όταν ανοίγει την επιφάνεια εργασίας. Κάτι του έκανε αυτό, ίσως και αυτή η ανάγκη να φύγει από το δωμάτιο και να βγει λίγο στη φύση, να δει τον κόσμο γύρω του, στρώθηκε. Και έτσι όπως είπα, είχαμε και εσύ αρχικά, αλλά και όλοι, επαναλαμβάνω, οι φίλοι του Σταύρου Τσιόλη, αυτό το βιβλίο, το Κεφάλια 5, Ανάσες 4, 1941-1945, σκόρπιες μαρτυρίες παιδιού από την κατοχή. Ήδη να σε ρωτήσω κάτι. Ναι. Έχεις εξηγήσει, είπες και μόνο σου για τον τίτλο. Στον τίτλο είναι οι 2 πρώτες φράσεις. Κεφάλια 5, Ανάσες 4. Ανοίγοντας το βιβλίο λέει χέρια, πόδια 20, νύχια 100. Ναι. Αυτό ήταν ένα ένιγμα της κατοχής. Θυμάστε τα παλιά ενίγματα που τα λέγαμε και στο τέλος βάζαμε και τη φράση τι είναι. Ακριβώς. Και ο άλλος έπρεπε να βρει. Αυτό είναι. Εσύ έχεις καθόλου σκεφτεί τι μπορεί να είναι αυτό? Όχι μόνο δεν το σκέφτηκα, δεν μπήκα καν στη διαδικασία, γιατί μου αρέσει τόσο πολύ, έχει μία ποίηση αυτό το Κεφάλια 5, Ανάσες 4 και το άλλο που είπαμε, που δεν έχω σκεφτεί τι ήταν, και μάλιστα ενώ αναφέρεται στο βιβλίο, νομίζω αναφέρεται στο βιβλίο, δεν μπορούσα να το βρω κιόλας. Δεν μπόρεσα να το βρω. Στο βιβλίο του το λέει ο θείος του ο Χρήστος, που ήταν αδερφός της μητέρας του, της γιαγιάς μου δηλαδή, ο οποίος ήταν και ο σιτοβολώνας του Σταύρου σε ιστορίες. Δηλαδή είχε την τύχη να μεγαλώσει με έναν άνθρωπο που ήταν εξίσου έτσι, έλεγε πολύ ωραίες ιστορίες. Και του είχε πει αυτό το ένιγμα μία μέρα που ένα κορίτσι του έκλεψε τα βόλια και μετά είχε ερωτευτεί άλλο κορίτσι από τη γειτονιά για να του πει ότι ο Σταύρος δεν το βρήκε, δεν βρήκε τη λύση. Και έτσι του είπε ότι είναι νωρίς ακόμα να ασχολείται με γυναίκες. Όταν θα καταλάβει τι σημαίνει αυτό το ένιγμα, τότε μπορεί πια να ασχοληθεί με τις γυναίκες. Τι είναι λοιπόν το Κεφάλια 5 Ανάσες 4? Αυτό θα τα αφήσουμε για το τέλος. Ωραία. Να θυμηθείς να το... Αλλά νομίζω αν κάνω λάθος με διορθώνεις, ότι μέσα στο βιβλίο δεν δίνεται η λύση του ενίγματος. Όχι. Άρα το θυμάμαι καλά.
Καλά το θυμάσαι. Θα τα αφήσουμε λοιπόν για το τέλος. Για την ώρα θα κρατήσουμε τη θάλασσα, θα κρατήσουμε και τις γυναίκες, γιατί και στο βιβλίο γίνονται αναφορές και μάλιστα, όπως το είπες, ο θείος του Σταύρου, ο Χρήστος, πολλές φορές του μιλάει για τις γυναίκες. Ο Σταύρος σε μια συνέντευξή του είχε πει ότι η θάλασσα και οι γυναίκες είναι σαν δύο θαύματα για αυτόν, τα οποία έχουν μια ομοιότητα, ότι μπορεί και να σκοτώνουν όμως. Μπορεί να είναι δηλαδή αυτό που είναι, αλλά μπορεί και να σκοτώνουν. Θέλω να πάμε σε ένα χαρακτηριστικό βίντεο που διάλεξα, από αυτά που αναζήτησα. Είναι στην τελευταία εμφάνιση του Σταύρου, που ήσουν και εσύ εκεί, πάντα ήσουν δίπλα του, στη Θεσσαλονίκη, πρέπει να είναι το 2017, όπου ο Σταύρος, στο αγαπημένο μου, στο λατρεμένο Ολύμπιον, με το επιτελείο του, με τους ηθοποιούς του και τον Ορέστη Ανδρεαδάκη δίπλα του, τον καλλιτεχνικό διευθυντή του φεστιβάλ, θα δώσει ένα μάθημα, θα έλεγα, πολιτικής, ένα μάθημα οικονομίας με το δικό του τρόπο. Θέλω να πάμε να το δούμε, και, αν συμφωνείς, και να επιστρέψουμε. Συμφωνώ και θα σου πω μετά γι' αυτό. Μάθημα οικονομίας. Αυτό με την πατάτα ήταν σε ταινία του Τορνέ. Τώρα αλλάξαν τα πράγματα και λέω, όσα παιδιά έχουν μια εργασία και φτάνουν 600 ευρώ το μήνα, είναι πολλά παιδιά από εδώ, τόσα παλικάρια, τα οποία μπορεί να παίρνουν 360 το μήνα. Αλλά λέω, στο 600 γιατί τόσα παίρνω σύνταξη εγώ. Και λες πώς ζεις με ένα 20 όταν έχεις και 300 ενίκιο. Εδώ είμαστε εδώ. 4 μέρες δεν βγαίνεις, κάθεσαι και γράφεις το σενάριο. Και φτιάνεις μία φακές, περνάς 2 μέρες, πατατούλες βραστές και μια μακαρονάδα. Και τώρα πια το 20 έχει γίνει 80 ευρώ. Και βγαίνει στην πλατεία Χαλανδρίου και τρέμει η αγορά. Αυτό είναι. Και λένε όλο και είναι σε όλες. Περάστε, ας πούμε, αυτός Ακροπολίας, αυτά με υποδέχονται. Σου λέει, αυτός έχει λεφτά. Τι είναι αυτό το κόλπο. Πρέπει να περνάμε λίγες μέρες, λίγο σκληρά, αλλά να δουλεύουμε. Δηλαδή βγάζουμε μεροκάματα να γράφεις. Εγώ τώρα γράφω άλλο σενάριο. Τώρα τι να κάνω. Έχουμε έτοιμο, γράφουμε κι άλλο και σκέφτομαι να γράψω και ένα τρίτο. Να αρχίσω να πουλάω. Όποιος φίλος εδώ κινηματογραφιστής θέλει σεναριάκι να ανεβάσουμε πέρα. Λοιπόν, εγώ λέω να πάμε τώρα, θα γίνει κάποιο πάρτι. Αυτός είναι ο Σταύρος Τσιόλης, ο αγαπημένος μας, όταν αποφασίζει να παραδώσει και μαθήματα, όχι θα έλεγα πολιτικής οικονομίας, μαθήματα επιβίωσης, θα έλεγα, ή πώς να τη βγάζει σε εποχές κρίσης. Να πω ότι στο YouTube, αυτό είναι από την επίσημη, είναι ένα βίντεο που έχει ανεβάσει το Φεστιβάλ Θεσσαλονίκης. Είναι ένα μικρό, ήταν 2,5 λεπτά. Υπάρχει όμως και πιο 25 λεπτά, όπου εκεί απευθύνεται και σε σένα αρκετές φορές ο Σταύρος, καθώς ήσουν κάπου κοντά του. Εκείνο που μου έκανε... Στην άλλη προβολή, στη δεύτερη προβολή. Στη δεύτερη προβολή. Είναι επίσης, είναι απολαυστικός. Θα έλεγα εδώ στα παιδιά που μας παρακολουθούν να ψάξουν το βίντεο και να το δουν. Εκείνο που μου έκανε ιδιαίτερη εντύπωση, η Κατερίνα, είναι ότι... Να πω λίγο για αυτό που ακούσαμε. Βεβαίως, βεβαίως. Την πρόταση για τα μαθήματα οικονομίας την έκανε η Αγγελική Αρβανίτη. Η Αγγελική Αρβανίτη είναι η γυναίκα του πασίγνωστου διάσημου διευθυντή φωτογραφίας Γιώργου Αρβανίτη, που είναι ο οπερατέρ του Αγγελόπουλου, κάνει καριέρα στη Γαλλία και ήταν και ο οπερατέρ του πατέρα μου στη Φίνος Φιλμ και στη μακρινή απουσία. Τη δεκαετία του 80, όταν οι ταινίες ήταν ακόμα εντελώς χειροποίητες,
Και ο ένας κινηματογραφιστής δούλευε και βοήθαγε στις ταινίες του άλλου και το ανάποδο. Διότι έτσι γίνονταν το σινεμά εκείνα τα πολύ ωραία και τρυφερά χρόνια και ρομαντικά. Ο Σταύρος είχε παίξει σε μια ταινία του Σταύρου Τορνέ που λεγόταν «Ένας ερωδιός για τη Γερμανία». Είχε τον πρωταγωνιστικό ρόλο. Και έκανε μάλιστα και τη διεύθυνση παραγωγής στη ταινία αυτή. Υπάρχει λοιπόν μια θρυλική σκηνή στην οποία ο Σταύρος αναλύει πώς μπορεί να ζήσει κάποιος εντελώς ελεύθερος, βράζοντας και τρώγοντας κάθε μέρα μόνο πατάτες βραστές. Με το χρόνο αυτή η σκηνή πήρε διαστάσεις, ας πούμε, και θεωρείται μια ιστορική σκηνή του σινεμά και από εκεί πια θεώρησαν οι φίλοι ότι ο Σταύρος έχει έναν πολύ ωραίο τρόπο να μας λέει πώς μπορεί να διαχειριστεί και να βγάλει πέρα τη ζωή. Περιττό να σου πω ότι εδώ δεν υπάρχει κανένα στοιχείο υπερβολής. Έτσι δούλευε ο Σταύρος, δηλαδή αξία γι' αυτόν είχε να κάτσει 2 χρόνια, 1 χρόνο όσο του έπαιρνε, να δουλέψει το σενάριό του. Ζούσε λοιπόν με τα πρόσωπα αυτά και του έφταναν τα ελάχιστα, ας πούμε. Γι' αυτό και με έναν τρόπο κατάφερε να κάνει και τόσο για τα δεδομένα, ας πούμε, low budget ταινίες, ειδικά οι πρώτες, μετά την επιστροφή, ας πούμε, το 1985, ήταν ταινίες low budget. Αυτό λοιπόν ήταν μια στάση ζωής, δεν ήταν μόνο ένα χαριτωμένο στιγμιότυπο στο τέλος μιας επιτυχημένης προβολής. Θεωρείς λοιπόν, Κατερίνα, επειδή ήταν μια ακριβώς όπως το είπες, στάση όπως το χαρακτήρισες, στάση ζωής, δηλαδή υπήρχε μια απόλυτη συνέπεια λόγων και πράξεων, το οποίο έβγαινε και στις δημιουργίες του, έβγαινε και στο πανί. Θεωρείς ότι ένας λόγος που ο πατέρας σου από την ώρα που μετά από μια τόσο μακρινή απουσία αποφασίζει να επανεμφανιστεί, αυτός ήταν ένας λόγος, η στάση ζωής του, όχι μόνο η καλλιτεχνική, η γενικότερη στάση ζωής που κράτησε, ήταν ένας λόγος που λατρεύτηκε και εξακολουθείτε και σήμερα να ανακαλύπτεται και να αγαπιέται ιδιαίτερα από νέους ανθρώπους? Αυτό που νομίζω έτσι και έχω βιώσει είναι ότι όσοι άνθρωποι γνώρισαν τον Σταύρο και μέσα στη δουλειά και απ' έξω, δηλαδή άνθρωποι που αγάπησαν το έργο του και συναντήθηκαν μαζί του, γιατί είχαμε και αυτά, κανονίζαμε μεγάλες συναντήσεις με διάφορους, ιδιαίτερα μετά την επιτυχία του Ασπερμένου Γυναίκες, μια δεκαετία μετά την προβολή της. Δημιουργήθηκε ένα τεράστιο κίνημα, ας πούμε, ανθρώπων που λάτρευαν αυτή την ταινία και επικοινωνούσαν μαζί μας με τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Κάθε τόσο λοιπόν αποφασίσαμε να κάνουμε μια τρέλα και τους συναντάγαμε όλους αυτούς. Τους δίναμε ένα ραντεβού εδώ για ένα καφέ. Και μαζευόταν 50 άτομα, 100 άτομα, 20 άτομα, ανάλογα, ας πούμε. Και μέσα από αυτόν τον κόσμο κάναμε και ιδιαίτερα μακρόχρονες και φιλίες που εμένα προσωπικά με συνοδεύουν ακόμα. Αυτό που πιστεύω είναι ότι ο Σταύρος ήταν πέρα για πέρα αληθινός, με βαθιά λαϊκά στοιχεία και αγάπη για τη ζωή. Δεν θεώρησε ποτέ ο ίδιος ότι είναι κάτι σημαντικό. Αυτός έλεγε, αν το ρωτούσες, ότι κάνω αυτό που μπορώ, διότι χωρίς αυτό δεν μπορώ να ζήσω. Για το σινεμά έλεγε ότι είναι το ζωτικό του ψέμα. Με αποτέλεσμα, όποιος τον συναντούσε, να μην καταρρίπτεται ο μύθος που είχε μέσα στο φτιάξει στο κεφάλι του για την προσωπικότητα του Σταύρου και όλοι ως καλλιτέχνης, αλλά ίσα ίσα να στέκεται στο ίδιο ύψος και να μεγαλώνει, ας πούμε, η αγάπη και η εκτίμηση λόγω της απλότητάς του ως άνθρωπος. Οπότε... Νομίζω ότι αυτό ήταν πολύ βασικό, ας πούμε. Οπότε, αν μου επιτρέπεις, πάμε να δούμε το επόμενο βίντεο, το οποίο έχει να κάνει με κάποιες επιλεγμένες ατάκες, γιατί άλλο, για τις γυναίκες, και θα επανέλθουμε, γιατί νομίζω ότι αυτό το βίντεο αποδεικνύει αυτό που είπες, ότι όσοι τον γνώριζαν και έξω από την οθόνη, καταλάβαιναν ότι ο δημιουργός με τον άνθρωπο
είναι σε απόλυτη ισορροπία και ο κοινός παρονομαστής τους και αυτό που τους δένει είναι η αλήθεια. Δεν ήταν άλλος ο άνθρωπος Σταύρος Τσιόλης και άλλος ο σκηνοθέτης. Ήταν το ίδιο και το αυτό άτομο. Πάμε λοιπόν να συναντήσουμε τις γυναίκες μέσα από τις ταινίες του Σταύρου Τσιόλη και θα επανέλθουμε να συζητήσουμε για το τι ρόλο έπαιξαν οι γυναίκες στην ζωή του πατέρα σου. Ωραία, δύσκολα μου βάζεις. Μαλάκες, λεφτά έχετε, γυναίκες έχετε. Λέμε καμιά φορά πάνω, τι φταίξαμε και ο Θεός έφτιαξε τις γυναίκες. Αλλά σκέφτομαι, γυναίκα με σε κατέστρεψε, αλλά γυναίκες σε σώσανε. Σου το έχω πει, στις γυναίκες θα δίνεις το 5 και θα κρατάς το 95. Κοιτάτε ρε γυναίκα, δεν βλέπει αυτό που βλέπουμε εμείς. Ανοίγει το καπό, τι βλέπει? Μηχανές, καλώδια, μπουζί, πολλαπλασιαστές. Καταλαβαίνει ότι όλα αυτά βρίσκονται σε μια τάξη που δεν μπορεί να τη συλλάβει το μυαλό της. Κάθεται λοιπόν και κλαίει και περιμένει τον άντρα. Διότι ο άντρας, ως μυαλό αναλυτικό, μπορεί και βλέπει τη λεπτομέρεια. Γιατί η γυναίκα δεν τη βλέπει τη λεπτομέρεια? Όχι, γιατί δεν την ενδιαφέρει η λεπτομέρεια. Τι δουλειά κάνουν τα πιστόνια, τα έχει γραμμένα. Εσύ έχεις δει γυναίκα να δουλεύει σε συνεργείο αυτοκινήτων? Το αυτοκίνητο για τη γυναίκα είναι να το βρει έτοιμο σε πολυτελές σαλόνι, να τη μαγεύσει το χρώμα, το στυλ, να μπει μέσα να πατήσει το γκάζι και να φύγει στο ταξίδι. Και ο άντρας για να πάει μαζί της αυτό το ταξίδι έκατσε και ανακάλυψε το αυτοκίνητο. Μάκη, γιατί της είπες να σηκώσει το κεφάλι της για να τη δει ο ήλιος? Διότι η γυναίκα πρέπει να τη σηκώνεις ψηλά. Από μόνη της κοιτάει χάμω, κατάλαβες? Όχι. Θέλω να στεφανωθεί ρε χριστιανέ μου, είσαι για τέτοια εσύ? Όχι. Λοιπόν. Τι έχει δηλαδή το τραγούδι, Γιάννη? Τι έχει? Ξέρεις εσύ αν αυτό το τραγούδι επηρεάζει τη γυναίκα ψυχολογικά? Πάψε ρε που επηρεάζει τη γυναίκα ψυχολογικά. Πάψε. Να ρωτήσουμε το Λάκη που είναι η δουλειά του. Λάκη, το τραγούδι αυτού του είδους είναι δυνατόν να επηρεάσει τη γυναίκα ψυχολογικά? Το τραγούδι αυτού του είδους είναι δυνατόν να επηρεάσει τη γυναίκα ψυχολογικά. Διότι η γυναικεία ψυχή ως φύση ευαίσθητη επηρεάζεται από τα τραγούδια ερωτικού πάθους. Όπως παραδείγματος χάρη τραγούδια του Βαλάντη. Έχω ανάγκη να ζω για σένα, να σε λατρεύω απελπισμένα. Και μπορούν να την οδηγήσουν στην τρέλα ή να αφήσει το σύζυγο και να ακολουθήσει τον εραστή. Καλά ρε, πιάσατε το τραγούδι. Λιορχίστρα, Κώστα. Κατάλαβες τι κάνει ο Θεός? Φτιάχνει τέτοια πλάσματα και μετά τα αφήνει αδέσποτα. Και δεν τον νοιάζει αν εμένα μου κόβει τα πόδια. Εγώ τι κάνω τώρα? Μας ήρθε λίγο ξαφνικά πάνω. Αλλά ώσπου να φτάσουμε στο καράβι θα την ξεχάσουμε. Εγώ δεν την ξεχνάω ρε. Ο χρόνος είναι γιατρός πάνω, έρχεται και τα σκεπάζει όλα. Τώρα πρέπει να ασχοληθείς με άλλα πράγματα. Να την βγάλεις από τη σκέψη σου. Για τη σκέψη μου όλα σου με πονούν, αφού με τώρα ζεις. Σε τρία πράγματα να μην έχεις εμπιστοσύνη. Στις γυναίκες, στις διαβάσεις των τρένων που φυλάσσονται και στους χάρτες. Φιλόσοφος ο Χαραλαμπόπουλος, ένας αγράμμαλος από την Άρτα. Έρχεται πάλι. Τι έρχεται πάνω? Η σκέψη της. Προσπαθώ να την βγάλω από το μυαλό μου, αλλά έρχεται. Πώς έρχεται, Παναγιώτη? Τη βλέπω μπροστά μου, με κοιτάει. Σε κοιτάει? Ναι. Εγώ τώρα γυρίζω το κεφάλι μου, έτσι. Κανονικά, εδώ πρέπει να είναι η λίμνη. Δεν βλέπω τη λίμνη. Δεν βλέπεις τη λίμνη? Ολόκληρη λίμνη. Δεν τη βλέπεις ρε πάνω? Όχι. Τι βλέπεις? Βλέπω αυτήν. Λοιπόν δεν πάμε πουθενά. Θα κοιμηθείς τουλάχιστον 5 ώρες. Με την κυρία Γιατρίνα θα κοιτάξω για ένα καλοψάρι. Ένα γουλιανό ή ένα κυπρίνο. Να το κάνουμε ψητό με λαδολέμονο. Θα σηκωθείς, να φας ώστε να αναλάβεις δυνάμεις. Και σούρουπο πλέον να ξεκινήσουμε για τις οικογένειές μας. Ρωτάει ένα γεροντάκι από το Αίγυο. Κύριε Χριστάκη, τον κυνηγάνε το λαγό? Το κυνηγάνε. Όχι Παναγιώτη, το λαγό τον περιμένεις. Εσύ κάνεις το λάθος και τον κυνηγείς, αυτός γυρίζει γύρω-γύρω και έρχεται και κάθεται εκεί που καθόσουνα. Και σε κοροϊδεύει από πάνω, γι' αυτό έχει μουστάκια. Πάνω! Άστο να χαρεί το κακόμοιρο. Βασανισμένο είναι κι αυτό. Ρε, καταλαβαίνεις τι λες? Άμα χαρεί το βασανισμένο, εμείς θα ταΐζουμε άλλα 5 στόματα. Δεν φαίνεται να είναι σοβαρό. Δεν είναι σοβαρό. Εδώ είδαμε και μάθαμε εμείς να σώδουμε από γυναίκα. Και θα γλιτώσει ο βλάχος. Κι αν δεν έχουν περάσει οι γυναίκες από τα χέρια σου πάνω. Λοιπόν. Το βίντεο αυτό που είναι πολύ χαρακτηριστικό, νομίζω ότι είχε και λίγο ακόμα στο τέλος, που λέει ότι δεν συγχωρούνται αυτοί και τα λοιπά. Θα το θέλω... Διότι οι άνθρωποι δεν συγχωρούν αυτούς που από έρωτα εκπέσανε. Μπράβο. Μια πάρα πολύ δυνατή ατάκα.
να μείνω τώρα στις γυναίκες και πριν σε ρωτήσω, επειδή επαναλαμβάνω ο βασικός λόγος που σήμερα βρισκόμαστε αυτό το μεσημέρι είναι το βιβλίο, το αποχαιρετιστήριο δώρο του πατέρα σου, του Σταύρου Τσιόλη, κεφάλια 5, ανάσες 4, 1941-1945, σκόρπιες μαρτυρίες παιδιού από την κατοχή. Θέλω να πάω στο βιβλίο και μια και είμαστε στο κεφάλαιο γυναίκα, σύμφωνα με τα όσα γράφει ο Σταύρος, η πρώτη φορά που το κεφάλαιο γυναίκα ένιωσε ότι μπήκε στη ζωή του ήταν πολύ μικρός, όταν πήγε να παρηγορήσει την ταξιαρχούλα. Δεν θα πούμε ποια ήταν η ταξιαρχούλα, θα το βρούνε οι φίλοι που θα διαβάσουν το βιβλίο. Πάντως, λέει σε κάποιο σημείο, έκανα να τρέξω πίσω της, σταμάτησα, ντράπηκα. Σκούπισα τα δάκρυα, μη τα δει η μητέρα. Σαν να κατάλαβα πια τι σήμαινε αποχωρισμός, τι σήμαινε γυναίκα. Είναι η πρώτη φορά και στο βιβλίο που γίνεται αναφορά με αυτόν τον τρόπο στη γυναίκα, αλλά είναι εντυπωσιακό που λέει ο Σταύρος Τσιόλης, σαν να κατάλαβα πια τι σήμαινε αποχωρισμός, τι σήμαινε γυναίκα. Πάνω σε αυτό θα ήθελα ένα σχόλιο, δηλαδή εσύ που τον είχες ζήσει, που ήσουν και γυναίκα που νομίζω, μπορεί να κάνω και λάθος, έτσι σε έχω στο μυαλό μου, ήσουν συνεχώς δίπλα του. Στο μυαλό και στη ζωή και στο πώς το έζησε το κεφάλαιο γυναίκες ο Σταύρος Τσιόλης, ο αποχωρισμός ήταν ακριβώς δίπλα στη λέξη γυναίκα. Κοίταξε να δεις. Καταρχήν ο Σταύρος λάτρευε πάρα πολύ τη μητέρα του. Τη γιαγιά μου. Την οποία την έχασε... Η γιαγιά πέθανε το 76, εγώ ήμουν 3 χρονών, ήταν 54 χρονών νεοτάτη. Είχαν 14 χρόνια διαφορά μεταξύ τους, η γιαγιά με τον μπαμπά. Οπότε όταν βγαίνανε καμιά βόλτα, τους περνάγανε πολλές φορές όταν ο Σταύρος μεγάλωσε για ζευγάρι. Και τσατιζότανε γι' αυτό. Η αγάπη νομίζω ξεκίνησε από εκεί, από το πρόσωπο της μάνας. Μετά, κάτι που πέρασε και σε μένα, ας πούμε, είναι πέρα από τις γυναίκες που συνάντησε στη ζωή του, τη μαμά μου, ας πούμε, μετά γεννήθηκα εγώ, όλο γυναίκες γύρω του. Υπήρχαν και οι ηρωίδες γυναίκες των ταινιών, η Γερτρούδη, του Ντράγερ, ας πούμε, η Ναστάζια Φιλίπποβνα, του Ντοστογεύσκη, η Νάνση Μποά, του Τένεσι Βίλιαμς, και έτσι με έναν τρόπο εξειδανίκευε τις γυναίκες, θα έλεγα, στην τέχνη, ενώ στη ζωή νομίζω ότι μάλλον τον πληγώνανε και δεν μπορούσε να συνεννοηθεί μαζί τους, γιατί έκανε πάντα ένα λάθος. Προσπαθούσε να τους φωτίσει το ταλέντο τους και να τις πρόξει στο να το καλλιεργήσουν, αλλά εκείνες πάντα αποδόντουσαν και έκαναν πίσω και αυτό έφερνε τη ρήξη. Και έτσι υπάρχει μια περίεργη σχέση με τη γυναίκα και λατρείας και φόβου και μίσους πολλές φορές. Εντάξει, εγώ είμαι τυχερή και είμαι στις γυναίκες που αγάπησε στη ζωή του, καθώς πράγματι μέχρι την τελευταία στιγμή ήμασταν μαζί, μέναμε και μαζί, εδώ μέναμε, στο σπίτι που είμαι. Είναι το σπίτι που νοικιάσαν οι γονείς μου 50 χρόνια πριν, εγώ είμαι κοντά στα 48 και δεν έχουμε φύγει από εδώ, μέναμε πάντα μαζί. Εκτός από ελάχιστες φορές. Άρα να θεωρήσω ότι όσο και αν δύσκολο... Ξέρεις γιατί ήταν γιορτή να μένει κανείς με το Σταύρο. Πάρα πολλοί φίλοι μου λέγανε, μα καλά, είσαι σε αυτή την ηλικία, δεν θα φύγεις ποτέ από το πατρικό. Και τους έλεγα γιατί να φύγω, αφού ξυπνάω το πρωί και φτιάχνουμε καφέ στην κουζίνα και ξεκινάει η μέρα με γέλια και χαρά. Και μετά πάμε στη δουλειά. Τι έχει να γράψει αυτός, τι έχω να κάνω εγώ λίγο με τα τραγούδια, εκείνος λίγο με τα σενάρια. Άμα ολοκλήρωνε και καμιά σκηνούλα που του άρεσε, με φώναζε και τη συζητάγαμε. Ήταν ωραία η ζωή με τον Σταύρο.
Άρα ουσιαστικά πρόλαβες την επόμενη ερώτησή μου, σαν να ήξερες ότι αυτό θα σε ρωτούσα, δηλαδή πώς ήταν η ζωή με τον Σταύρο. Οπότε, μια και ανέφερες για τις ιστορίες, μια και είπες ότι εσύ ασχολιώσουν και με τα τραγούδια σου, θα έλεγα να πάμε να ακούσουμε ένα τραγούδι από αυτά που μου εμπιστεύτηκες, γιατί είναι μια δουλειά που είναι εν εξελίξη και είναι κάτι που ολόψυχα σου εύχομαι να την ολοκληρώσεις. Είναι κάτι που θα ήθελε και ο Σταύρος και να την κυκλοφορήσεις. Δεν ξέρω αν έχεις αντίρρηση να πάμε να ακούσουμε την Αθηναϊκή ιστορία, η οποία έχει και αυτό μια ιστορία πίσω και μια ιστορία με το Σταύρο, την οποία θα μας την πεις μετά. Ωραία. Απλά να πούμε για αυτό που θα ακούσουμε εδώ μαζί με τους φίλους μας, ότι είναι μια απλή καταγραφή του υλικού, δηλαδή αυτό που θα ακούσουμε, γιατί όλο το άλλο βρίσκεται υπό συζήτηση, υπό διεργασία και δεν έχω κάτι άλλο να σας δείξω, οπότε πάμε να ακούσουμε κάτι που είναι τελείως δουλειά. Είναι κόπια εργασίας. Να το πούμε αυτό, είναι ακριβώς μια κόπια εργασίας, δεν είναι αυτή η μορφή που θα πάρει στο τέλος, είναι με μια κιθάρα, αλλά νομίζω ακριβώς για αυτό το λόγο, ό,τι μπορεί να χάνει σε άλλο επίπεδο, το κερδίζει σε συναίσθημα και θα μας πεις μετά την ιστορία που κρύβεται πίσω από την αθηναϊκή ιστορία που θα ακούσουμε τώρα. Εγώ διάλεξα με τον Νικηφόρο να ντύσουμε το τραγούδι αυτό με κάποιες φωτογραφίες σου και με μια φωτογραφία σου με το Σταύρο ασπρόμαυρη που αγαπώ ιδιαίτερα. Για να δούμε. Εσείς μη τα μετράτε, κατά τύχη νόσα λέω. Σας ορκίζομαι πως δεν υπάρχει σκοπός. Μην κοιτάτε που κλαίω. Αν ήρθατε για μένα κύριε, εγώ από ώρα περιμένω. Στο σίδερο δεν πρόλαβα κι έχω παλτό τσαλακωμένο. Πάρτε μ' αν θέλετε απ' το χέρι, μαζί να βγούμε από την πόρτα στους γείτονες που αποχαιρετούν. Πείτε πως πάμε μία βόλτα, όμως εσείς μη τα μετράτε, κατά τύχη νόσα λέω. Σας ορκίζομαι πως δεν υπάρχει σκοπός. Μην κοιτάτε που κλαίω, όμως εσείς μη τα μετράτε, κατά τύχη νόσα λέω. Σας ορκίζομαι πως δεν υπάρχει σκοπός. Μην κοιτάτε που κλαίω.
τυχινό σαν λέω, σας ορκίζομαι πως δεν υπάρχει σκοπός. Μην κοιτάτε που κλαίω, όμως εσείς μη τα μετράτε. Κατά τυχινό σαν λέω, σας ορκίζομαι πως δεν υπάρχει σκοπός. Μην κοιτάτε που κλαίω. Λέει σε κάποιο σημείο, για αυτούς που κοιτούν, πείτε ότι πάμε μία βόλτα. Κάποια στιγμή έγινε αυτό και στην κοινή ζωή σου με τον Σταύρο και θέλω να μου πεις τι ιστορία κρύβεται πίσω αυτό το τραγούδι. Πώς αυτό το τραγούδι, καταρχήν αυτό το τραγούδι γράφτηκε πότε και για ποιο λόγο. Λοιπόν, κοίταξε να δεις. Ο Σταύρος είχε πάντα ένα χάρισμα. Όταν έκανε εκπομπές ή μίλαγε σε κοινό, ανέτρεπε όλο το πρόγραμμα που είχε ετοιμάσει ο παρουσιαστής. Μπορεί να σου κάνω το ίδιο και εγώ να είσαι έτοιμος, γιατί είναι δύσκολες ερωτήσεις τώρα αυτές, ξέρεις. Καταρχήν ήταν πολύ ωραίες οι φωτογραφίες αυτές, γιατί ήταν σε δημιουργικές στιγμές και ήμασταν χαρούμενοι. Όσο αφορά τα τραγούδια, ο Σταύρος με υποστήριξε μία περίοδο, εγώ όταν ήμουν γύρω 20 χρονών, ήθελα να γίνω τραγουδίστρια. Δεν έβρισκα όμως τον τρόπο, πώς ή ό,τι προσπάθησα ήταν λανθασμένο. Πήγαινα σε κάτι σκυλάδικα, ας πούμε, ξενύχταγα, έλεγα κάτι λαϊκά. Και αποφασίσαμε να κάτσουμε να κάνουμε κάτι μαζί. Μέσα σε αυτά τα χρόνια λοιπόν γραφτήκανε κάποια τραγούδια τα οποία είτε δώσαμε σε τραγουδιστές. Ο στόχος μας αρχικά ήταν να δώσουμε κάποια τραγούδια και αν πάνε καλά μετά να δοθεί μια ευκαιρία να κάνω μια δική μου δουλειά. Αλλά ήταν μια δύσκολη δισκογραφική περίοδος τότε. Εγώ έκανα μία δουλειά και του Σταύρου τον άρπαξαν οι εταιρείες και έγινε στιχουργός της Πίτσος, του Δέμου, της Μαριός και διαφόρων άλλων. Αλλά τα τραγουδάκια ή γίνανε μαγιά και μπήκανε σε ταινίες ή μείνανε στο σιρτάρι, ας πούμε. Μέσα σε αυτή την περίοδο που ο Σταύρος έγραφε και για τις εταιρείες, του ήρθε μια ιδέα να γράψει πορτρέτα για γυναίκες. 8 γυναικεία πορτρέτα. Είναι ευκαιρία τώρα από την εκπομπή σου, όποιος το δει, να κάνω έκκληση, διότι αυτοί οι στίχοι έχουν βρεθεί σε διάφορα χέρια ενορχιστρωτών, τραγουδιστών κτλ. Και έχουν εξαφανιστεί. Εμείς δεν είχαμε ποτέ καλό προγραμματισμό στο να έχουμε ένα αρχείο στο σπίτι. Και αυτή τη στιγμή από τις 8 γυναίκες υπάρχουν οι 3 ή οι 4. Άρα θα παρακαλέσω λοιπόν την κυρία Χαρούλα Αλεξίου, τον κύριο Νίκο Ζέρβα, τον κύριο Γιάννη Ζουγανέλη και οποιοδήποτε άλλο μπορεί να έχει τους στίχους, να τους φέρει να δούμε τι θα κάνουμε. Αυτό είναι το τραγούδι. Άρα, Κατερίνα, με συγχωρείς, αναζητούνται, κάνουμε ένα alert κι εμείς, όπως είναι τα άλλα alert. Ακριβώς. Αναζητούμε τις γυναίκες μέσα από τους στίχους του Σταύρου Τσιόλη, οι οποίες ήταν στις αθηναϊκές ιστορίες και έχουν για την ώρα χαθεί. Τις αναζητούμε. Ναι, ήταν και ό,τι καλύτερο έχει γράψει σε στίχο. Ήταν η ωραία του στιγμή, ας πούμε. Και αυτά τα πράγματα τώρα έχουν χαθεί. Σου λέω υπάρχουν μόνο 2-3 από τα 8. Ένα λοιπόν από τα 8 είναι αυτό, η αθηναϊκή ιστορία. Έβαλε αυτόν τον τίτλο ο Σταύρος και τον κράτησα. Αρχικά γράφτηκε, πρέπει να ήταν εκεί γύρω στο, όταν κάναμε το περιμένουν οι γυναίκες, το 98, εκεί ξεκίνησε να το γράφει, όπου το έγραψε προς τιμήν της Blanche Dubois, που είναι το θρηλυκό πρόσωπο από το έργο του Tennessee Williams, Λεωφορείο ο Πόθος. Αν ο κόσμος δεν γνωρίζει το θεατρικό, πιθανότατα να γνωρίζει την ταινία του Ελία Καζάν,
με τον Μάρλο Μπράντο και τη Vivian Lee. Η τελευταία σκηνή λοιπόν είναι αυτή. Η Blanche συντρίβεται πια μέσα στο οικογενειακό περιβάλλον που έχει μπει και η μοίρα της είναι να καταλήξει στο ψυχιατρίο, όπου έρχονται και την παίρνουν με ένα βίαιο τρόπο και ακριβώς για να αποφευχθεί αυτή η βιαιότητα έρχεται ένας γιατρός, την παίρνει αγκαζέ, βγαίνουν από την πόρτα, βγαίνουν οι γείτονες, μπαίνει στο ασθενοφόρο και χάνεται. Εδώ βάζουμε μία τελεία, άνω τελεία. Πώς όμως αυτό το τραγούδι με το συγκεκριμένο θέμα που φτιάχνει ο Σταύρος Τσιόλης σε ανύποπτο χρόνο το 1998, πώς τα φέρνει έτσι η ζωή που τη θεωρώ τη μεγαλύτερα των σεναριογράφων και μπαίνει όμως και στη δική του και στη δική σου ζωή, αυτός ο αποχαιρετισμός. Θα σου πω αμέσως. Καταρχήν, πριν πάμε στο πολύ προσωπικό που σου είπα, καταρχήν τέτοιου είδους πρόσωπα υπήρχαν πάντα στις ταινίες του. Πολύ χαρακτηριστική ταινία είναι η τελευταία, όπου τα γυναικεία πρόσωπα είναι έτσι βαθιά ψυχολογικά χτυπημένα, οι γυναίκες που περάσατε από εδώ, τέτοιου είδους πορτρέτα γυναικών. Όσο αφορά τώρα εμάς, εγώ λοιπόν είχα αυτό το στίχο, πάρα πολλές φορές μαλώναμε γιατί καθόμασταν να δουλέψουμε και ναι, μεν περνάγαμε καλά, αλλά συγκρόμασταν κιόλας γιατί εμένα άμα δεν μου βγαίνει κανένα στίχος, του λέγα δεν είναι καλός, πάρ' τον από εδώ, γράψε μου κάτι άλλο. Αυτός ο στίχος λοιπόν πάντα με δυσκόλευε και τον φοβόμουν, δεν ήξερα πώς να τον εκφράσω. Μετά το θάνατο λοιπόν του Σταύρου, αποφάσισα να κάνω ένα δώρο στον εαυτό μου και ένα δώρο στον ίδιο, να ξαναρχίσω μαθήματα κιθάρας. Πράγμα που μου φώναζε και εγώ δεν το έκανα ποτέ. Και ξεκινώντας πάλι τη σχέση μου με τη μουσική, μου βγήκε αυτό το τραγούδι, αλλά γιατί, κάτω από ποια συγκίνηση. Λίγους μήνες πριν, συγκεκριμένα το Μάιο του 19, ο Σταύρος πέθανε τον Ιούλιο του 19, σε έναν οίκο φροντίδας 2 χιλιόμετρα από το σπίτι. Στις 28 Μαΐου λοιπόν του 19 ήρθε το ασθενοφόρο εδώ να τον πάρει για να πάμε σε αυτόν τον οίκο φροντίδας, θεωρώντας ότι θα κάτσουμε λίγο μέχρι να αντιμετωπίσουμε λίγο τη δύσκολη κατάσταση και θα γυρίσουμε στο σπίτι. Ήταν μια φοβερά έτσι ωραία ανοιξιάτικη προς καλοκαιρινή μέρα, ηλιόλουστη. Έχουμε εδώ μένουμε στο Χαλάνδρη, σε μια μονοκατοικία, έχει ένα φοβερό κήπο, όλα τα λουλούδια ανθισμένα, η μπουκαμβίλια, μόβ, και αυτός κατέβαινε κάτω και εγώ έκλεινα τα παράθυρα στο σπίτι για να κατέβω. Και όπως τον βλέπω από το μπαλκόνι, τον ρωτάνε οι γείτονες, γιατί τα ασθενοφόρα ήταν ανησυχείτε, μία βόλτα πάμε και θα γυρίσω. Όμως εγώ που παρακολουθούσα όλη τη σκηνή από πάνω, συνειδητοποίησα ότι το χώσανε πολύ γρήγορα μέσα στο ασθενοφόρο και δεν πρόλαβε ο κακομοίρης να ρίξει μια ματιά σε όλη αυτή την ομορφιά γύρω της φύσης και τον ήλιο και να δει και το σπίτι του, και αισθάνομαι ότι μάλλον εκείνη την ώρα δεν συνειδητοποίησε ότι δεν θα γυρίσει ποτέ πια εδώ. Εγώ όμως το κατάλαβα και ήταν πολύ δύσκολη στιγμή αυτή για μένα που έφυγε ο μπαμπάς. Έκτοτε έμεινα μόνη γιατί ο μπαμπάς έφυγε στον οίκο φροντίδας. Και κάτω από αυτή τη συγκίνηση, αυτός ο στίχος ειδικά που λέει «Πάρτε με αν θέλετε από το χέρι, μαζί να βγούμε από την πόρτα, στους γείτονες που αποχαιρετούν, πείτε πως πάμε μία βόλτα». Ταυτίστηκε και με μια βαθιά προσωπική μου στιγμή, γι' αυτό και το τραγούδι πρέπει να σου πω βγήκε μέσα σε ένα απόγευμα. Κοίταξε, πιστεύω ότι στο τραγούδι αυτό υπάρχει μια δυνατή κατάθεση ψυχής και από σένα και από τον τρόπο που το ερμηνεύεις, και φάνηκε, παρότι, να το επαναλάβουμε, αυτό που μας χάρισε σαν δώρο. Σήμερα μας έχεις κάνει πολλά δώρα στην εξομολόγησή μου και την έχεις ομορφύνει. Είναι ένα πρωτόλιο. Όταν με το καλό κυκλοφορήσουν αυτά τα κομμάτια, θα είναι λιγάκι διαφορετικά, λίγο πιο γεμάτα, αλλά ελπίζω να μην χάσουν τίποτα από την ψυχή που έχουν, γιατί πραγματικά σε αυτό που πριν ακούσαμε υπάρχει η δική σου ψυχή, υπάρχει η ψυχή του Σταύρου. Εγώ θα έλεγα
για να όχι ελαφρύνουμε λίγο την κατάσταση, να πάμε να δούμε ένα βίντεο από αυτά που έχω διαλέξει. Είναι από μια ταινία που πάντα μπέρδευα τον τίτλο. Ακόμα και τώρα δεν ξέρω αν πρέπει να πω φτάσαμε ή φύγαμε. Είναι σε πολλούς αυτό το πράγμα. Είναι ένα περίεργο πράγμα. Δεν ξέρω. Ακόμα δεν έχει βέβαια ιδιαίτερη σημασία. Θεωρώ ότι είναι μία από τις πιο αδικημένες ταινίες στη φιλμογραφία του πατέρα σου. Είχα τη χαρά... Θα σου πω για αυτή την ταινία, έχει ιστορία. Πάμε να δούμε ένα βίντεο που το έχω ονομάσει ο Λάκης. Είναι ένα από τα βίντεο που αγαπώ ιδιαίτερα. Να έτσι ανέβουμε λίγο με τον τρόπο που μπορεί να μας ανεβάσει μια σκηνή από μια ταινία του Σταύρου Τσιόλη και επανερχόμαστε. Στη νύχτα που ζυγώνει, δεν θα σ' αφήσω μόνη. Στη νύχτα που ζυγώνει, δεν θα σ' αφήσω μόνη. Το χέρι θα κρατήσω, γλυκά να σε κοιμήσω. Γλυκά να σε κοιμήσω. Δεν θα συνεχίσει. Δώσ' μου 50 ευρώ. Και όπως η νύχτα πέφτει, μες στο μυαλό μου φέρνω. Μες στο μυαλό μου φέρνω. Τα χρόνια που περάσαν και με έβλεπες σαν ξένο. Και με έβλεπες σαν ξένο. Όμως εγώ θα μείνω, μόνη σου δεν σ' αφήνω, το ίδιο ρεφρέν Μαρία. Καλά ρε Λάκη, λέω. Πες του τέτοια. Οικονομικά περίπου είμαστε εντάξει. Τι εντάξει. Μια τσουντούλα έβαλες. Κώστα, εγώ για 200 ευρώ το τελείωσα. Λάκη, με το Θεό μιλάς. 300 πάνω. 200 εσύ. Εγώ να πάω να κάτσω με το παιδί της Ιγριάς. Γιατί ρε Κώστα, όταν εσείς κονομάτε με σκεφτόσαστε εμένα. Ήρθατε ποτέ να ρωτήσετε πώς τη βγάζω. Για κάτσε ρε Λάκη, δεν έχω μιλήσει τόση ώρα. Τι κάνεις εσύ που πρέπει να σου δίνουμε 500 αργίες στο τραγούδι. Εγώ τι κάνω. Ναι, εσύ τι κάνεις. Ψάχνεις να βρεις μαγαζί. Παίζεις από τις 9 στις 5 το πρωί. Ξέρεις ένα όργανο. Τίποτα. Εγώ σου λέω τίποτα. Κοιμάσαι ό,τι ώρα θέλεις, ξυπνάς ό,τι ώρα θέλεις και βγάνεις τη χάκια. Εγώ τώρα γιατί να σου απαντήσω. Να σε πάρω από τον Νηπιαγωγείο να σε πάω πανεπιστήμιο. Όταν εμένα με συναντάει ο Νίκος Υποσιδώνος πολύ στεναχωρημένος. Ποιος Νίκος? Ο Καρβέλας. Και μου λέει Λάκη, βρίσκομαι σαν διέξοδο. Έχω την Κετούλα και την Άννα ντουέτο. Υποτίθεται έχουν διώξει τους άντρες τους και ζουν προσωρινώς μαζί. Έχω και τα δυο κουπλέ και δεν μου κάθεται ρεφρέν. Τον ρωτάω, Νίκο μου, αυτές οι δύο περνάνε καλά. Καλύτερα από ότι με τους άντρες τους. Μου λέει περνάνε πολύ καλύτερα. Του λέω γράφε. Καλύτερα οι δυο μας θα περάσουμε. Καλύτερα οι δυο μας θα ταιριάξουμε. Καλά, μεγάλη επιτυχία. Καλύτερα οι δυο μας θα περάσουμε. Καλύτερα οι δυο μας. Καλύτερα οι δυο μας θα ταιριάξουμε. Καλύτερα οι δυο μας. Καλύτερα οι δυο μας θα περάσουμε. Καλύτερα οι δυο μας. Καλύτερα οι δυο μας θα ταιριάξουμε. Και την άλλη μέρα φτάνει η επιταγή 1500 για τα γίνε μου του ιδίου. Ο Νίκος δεν ξέρει. Ο Νίκος τα κονομάει χοντρά. Τα κονομάει χοντρά διότι ξέρει. Ξέρει πως εμείς και όταν μας βλέπει φαινομενικά να ξενυχτάμε στα μπαρ, δουλεύουμε εκείνη την ώρα. Και τι δουλειά κάνατε? Παρατηρούμε τη ζωή. Όταν η Άντζελα άφησε τον νέον που αγαπούσε, της γράφω: κοίτα πίσω σου να δεις τι άφησες, μια καρδιά πως την κομμάτιασες. Και έρχεται το βράδυ στο μπαρ και κλαις την αγκαλιά μου. Λάκη μου λέει, πώς με κατάλαβες, πώς με κατάλαβες. Ούτε η Εσπρέσο κύριε δεν είχε ακόμα πληροφορίες. Δεν βγάζουμε λοιπόν στιχάκια, βγάζουμε από το αίμα μας και δίνουμε. Πίετε εξ αυτού πάντες, τούτο εστί το αίμα μου. Το υπερημών εκχυνόμενον εις άφεση αμαρτιών. Δεν το στεναχωρήσω, Αυτό ήταν ένα απόσπασμα από την ταινία. Τελικά είναι φύγαμε πρέπει να είναι. Ή όχι. Είναι φτάσαμε. Μία ταινία που επαναλαμβάνω τη θεωρώ μία από τις πιο παραγνωρισμένες και αδικημένες στη φιλμογραφία του πατέρα σου. Εγώ να πω... Σταύρος γι' αυτό, θα σου πω.
Εγώ να πω, είχα την τύχη όταν κυκλοφόρησε, βγήκε στις αίθουσες για πολύ λίγο. Την είχα δει σε έναν κινηματογράφο, δεν θυμάμαι σε ποιον. Είχα πάρει λεωφορείο τότε και είχα πάει, δεν ήταν από τους κεντρικούς. Μες στην αίθουσα πρέπει να βρισκόμασταν 5, 6, 10 θεατές, δεν το θυμάμαι. Πάντως, στην Πάτρα? Όχι, στην Αθήνα. Στην Πάτρα δεν ήρθε ποτέ και μου δίνεις μια καλή πάσα. Δεν ξέρω τι γίνεται με τα δικαιώματα της ταινίας, αλλά όταν η ταινία θα είναι ελεύθερη, αν είναι ελεύθερη, και όταν ελευθερωθούμε με τη σειρά μας και εμείς και μας αμολύσουν, όπως λέει κάποιος καλός φίλος, αν μας αμολύσουν το καλοκαίρι, εκεί στον πεζόδρομο Παντανάσης και Καραϊσκάκη, ακριβώς μπροστά σε μια εκκλησία που έχω φτιάξει, που ένα πεζόδρομο τον μεταμορφώνω κάθε εβδομάδα με τον Νικηφόρο, μια φορά την εβδομάδα σε θερινό κινηματογράφο, και το έχω ονομάσει Σινέ Παντάνασα γιατί είναι μπροστά στην εκκλησία την Παντάνασα, μία από τις θρυλικότερες εκκλησίες εδώ στην Πάτρα, αλλά και πανελληνίως ίσως. Πιστεύω ότι είναι μια ευκαιρία να δείξουμε, να κάνουμε ένα αφιέρωμα στο έργο του Σταύρου, αλλά κυρίως να δείξουμε και το... πάλι είδες, έχω ένα πρόβλημα, τέλος πάντων, το φτάσαμε, πάλι πάντα το λέω φύγαμε, δεν ξέρω γιατί. Γιατί ίσως με τις ταινίες του Σταύρου πιστεύω ότι ποτέ δεν φτάναμε, το ταξίδι ήταν συνεχόμενο και ήταν ένα φύγαμε. Αυτή η ταινία, αυτό θέλω να σε ρωτήσω καταρχήν, είναι μια ταινία που είναι διαθέσιμη, μπορεί δηλαδή αν θέλει κάποιος να την προβάλλει? Άκουσε, θέλω να δεις τι γίνεται με αυτή την ταινία. Όχι, έχουμε θέμα με αυτή την ταινία, έχουμε πρόβλημα με αυτή την ταινία. Καταρχήν να σου πω, επειδή μου λες ότι είναι αδικημένη, παρόλα αυτά πρέπει, επειδή λαμβάνω αρκετά μηνύματα από διάφορα παιδιά έτσι που αγαπάνε το κινηματογράφο και όλοι, μαθαίνω ότι παίρνει πια σιγά σιγά τις διαστάσεις που τις περιμένουν οι γυναίκες. Δηλαδή υπάρχουν άνθρωποι που ξέρουν όλη την ταινία απ' έξω, όλες τις ατάκες απ' έξω, ακούνε τα τραγούδια, ξέρουν τα τραγούδια και είναι πολύ ωραίο αυτό. Η ταινία αυτή γυρίστηκε το 2004. Ο Σταύρος τον προηγούμενο χρόνο είχε κάνει ένα τετραπλό bypass και πήρε την απόφαση να σταματήσει να είναι ο ίδιος παραγωγός των ταινιών του, γιατί οι οικονομικές αγωνίες μιας ταινίας και το γύρισμα μιας ταινίας είναι τελείως σωματικό πράγμα και φοβερά ψυχοφθόρο. Το περίεργο ήταν πως το γύρισμα ο Σταύρος, αυτό το τόσο πρακτικό πράγμα, κατάφερε να μας οδηγήσει όλους μέσα σε μια ατμόσφαιρα σχεδόν ονειρική, όπου ακολουθούσε όλο το συνεργείο. Νομίζω ότι ήταν κομμάτι της επιτυχίας των ταινιών και της ατμόσφαιρας του αυτό. Αυτός ήταν και ο λόγος που παίρναμε τους δρόμους και μέναμε πάντα όλοι μαζί. Ακριβώς για να μην έχουμε διάσπαση από τη ζωή που μας περιβάλλει, τα οικογενειακά προβλήματα κτλ. Τι έγινε λοιπόν με την ταινία? Συνεργάστηκε με έναν παραγωγό, τον Τάσο τον Βασιλείου, ο οποίος ουσιαστικά την πρόδωσε την ταινία από κάθε άποψη και στις οικονομικές συμφωνίες που είχαμε μεταξύ μας. Εμείς δηλαδή, εγώ είμαι η μόνη από την οικογένεια που έχω πληρωθεί για αυτή την ταινία, το μισθό μου από το σκηνοθέτη. Δεν έχουμε πάρει ούτε μία δραχμή. Διότι πάσαμε σε ένα παραγωγό, είναι ο ίδιος παραγωγός που είχε ο Φάγκρας, ας πούμε, με την Αλάσκα και είχε πάρα πολλά προβλήματα, ο οποίος δεν είναι πλέον παραγωγός, αλλά κρατάει την ταινία και δεν τη δίνει, διότι όπου και αν παιχτεί αυτή την ταινία, πρέπει όλοι να επικοινωνήσουν με τον συγκεκριμένο άνθρωπο, ο οποίος βάζει τα λεφτά στην τσέπη και φεύγει. Και έτσι η ταινία δεν κινείται, γιατί κανείς δεν θέλει να συνεργαστεί πλέον μαζί του. Κάτω από αυτή τη δυσκολία λοιπόν, γιατί πριν ολοκληρωθεί η ταινία είχαμε προβλήματα και στα γυρίσματα, ο Σταύρος αποφάσισε τη χρονιά που παίχτηκε στο φεστιβάλ, μάλιστα παίχτηκε, ήταν η πρώτη χρονιά που η ταινία του Σταύρου πήγε στο πληροφοριακό πρόγραμμα, ναι, μπορεί να κάνω και λάθος, μπορεί να ήταν ο Χουρσίτ Πασάς, νομίζω αυτή ήταν, με το σκεπτικό ότι δεν χρησιμοποιεί κυρίως ηθοποιούς, αλλά χρησιμοποιεί πολλούς ερασιτέχνες. Το φινάλε ήταν άλλο, παραδείγματος χάρη το φινάλε τι θα γινότανε. Στην ταινία υπάρχει μια γριά, η οποία κατεβαίνει και ανάβει κερί για το παιδί της, που
που έχει χαθεί στην Επανάσταση. Η γριά δηλαδή ήταν κάπου 180 ετών. Η τελευταία σκηνή λοιπόν ήταν κατεβαίνανε τα παλικάρια του Κολοκοτρώνη. Κάνανε γλέντι εκεί με τις κουστανέλες ως φαντάσματα. Έτσι τελειώνει η ταινία. Αλλά επειδή είχαμε θέμα με την παραγωγή, κοβόταν αυτή η σκηνή, κοβόταν η άλλη, κοβόταν η παράλλη. Και αναγκάστηκε ο Σταύρος στο φεστιβάλ με επιστολή την οποία σηκώθηκε και έφυγε, πήγε στην Αθήνα, γιατί δεν μπορούσε να το κάνει αυτό στο συνεργάτη του. Και με πήρε τηλέφωνο και μου υπαγόρεψε 5 λεπτά πριν την προβολή της ταινίας ένα κείμενο αποκήρυξης της ταινίας, το οποίο υποχρεώθηκα και να διαβάσω. Αυτή λοιπόν η αποκήρυξη νομίζω ότι έπαιξε ένα ρόλο σημαντικό, διότι ποιος θεατής θα πάει να δει μια ταινία όταν την αποκηρύσει ο ίδιος ο σκηνοθέτης. Επίσης, ένα δεύτερο πρόβλημα για το ελληνικό σινεμά γενικότερα, ούτε και τώρα μπορώ να πω ότι έχει φτιάξει αυτό, είναι ότι οι ταινίες από τους σκηνοθέτες φτάνουν μέχρι την ολοκλήρωσή τους στο κουτί. Δηλαδή, ολοκληρώθηκε η ταινία, είναι έτοιμη για προβολή. Δεν υπάρχει και δεν υπήρξε ποτέ ο μηχανισμός προώθησης των ταινιών, διαφήμισης των ταινιών και διάθεσης των ταινιών στις κινηματογραφικές αίθουσες. Το κομμάτι δηλαδή των αιθουσών είναι ένα τελείως διαφορετικό κομμάτι, εντελώς εμπορικό, όπου μέσα του έχει λίγο απαξιωμένο το ελληνικό σινεμά και μας χώνει εκεί κάτι εβδομαδούλες ανάμεσα σε οσκαρικές, παιδικές, χριστουγεννιάτικες, box office ταινίες αμερικάνικες και πάει λέγοντας. Πάντα δηλαδή ταλαιπωρούμαστε και βγαίνουμε για 2 εβδομάδες. Αυτό που λες είναι μια αλήθεια, ή οι ελληνικές ταινίες, δεν ξέρω αν ισχύει ακόμα αυτό το μέτρο, παίζονταν για την επιστροφή φόρου που έπαιρναν οι κινηματογράφοι ή παίζονταν για μια ποσόστοση που έπρεπε να είναι 70% ξένος κινηματογράφος, 30% ελληνικός, και μιλάμε για την Ελλάδα. Εγώ όμως θα ήθελα λίγο να γυρίσουμε σε αυτή την ταινία. Δεν ήξερα αυτό που λες, ούτε θυμόμουν ότι στη Θεσσαλονίκη η ταινία αυτή πήγε στο πληροφοριακό με το επιχείρημα... Κοίταξε, με μία επιφύλαξη, γιατί μπορεί να κάνω λάθος, να είναι ο Χουρσίτ Πασάς αυτή που πήγε στο πληροφοριακό. Όχι, πάντως σίγουρα, από ό,τι κατάλαβα, ήταν ο Χουρσίτ Πασάς, με το αιτιολογικό ότι χρησιμοποιούνται πολλοί ερασιτέχνες ηθοποιοί. Με αυτή τη λογική, ο Εμίρ Κουστουρίτσα δεν θα έπρεπε να είχε κληθεί ποτέ στις Κάνες και ο καιρός των Τζιγκάνων δεν θα έπρεπε να είχε γυριστεί. Το παραβλέπω όμως, γιατί όπως πάντα... Κοίτα, μέσα στην ιστορία του Σταύρου είναι ωραίο και αυτό. Μας έψε και αυτό, δηλαδή... Ναι, όχι, είναι ωραίο και πιθανώς να είναι κομμένο και ραμμένο όπως στη ζωή του Σταύρου και την κινηματογραφική. Μια και είπες όμως ότι το τέλος ήταν διαφορετικό και πραγματικά εδώ έχουμε και μια άλλη παρέμβαση, γιατί πραγματικά αυτή η γυναίκα που είναι 180 ετών και έρχονται τα παλικάρια, και είπες για τα παλικάρια που έρχονται, βρήκα τώρα, θα διαβάσω ένα κομμάτι από μια παρουσία που είχε γίνει πάρα πολύ όμορφη του Σταύρου στη Λάιφο. Εκεί υπήρχε και μία σειρά φωτογραφιών του Πάρη Ταβιτιάν, εκ των οποίων μία φωτογραφία που θα ζητήσω από τον Νικηφόρο να την ξαναβρούμε και να τη δείξουμε, θεωρώ ότι είναι μία από τις χαρακτηριστικότερες και πιο όμορφες του Σταύρου Τσιόλη. Λέει λοιπόν εκεί σε αυτό στην αρχή ότι γεννήθηκα, μιλάει σε πρώτο ενικό πρόσωπο, γεννήθηκα στην Τρίπολη τον Οκτώβριο του 1937 από πατέρα με 13 αδέλφια, όλοι τους Τσοπαναρέοι. Για την ακρίβεια, ο πατέρας μου πήγε στην Τρίπολη για να γίνει τσαγκάρης και να τους ποδένει όλους αυτούς. Απάνω στο Μέναλο είχαμε 4.500 εγωπρόβατα. Μάλιστα, στα απομνημονεύματά του ο Κολοκοτρώνης λέει για τον προπάπο μου τα εξής. Μετά τη σφαγή του Δράμαλη, τα παλικάρια πήγαν και κλέψαν 150 πρόβατα και έρχεται ο Κυριάκος ο Τσιόλης με 5 κουμπουράδες να τα ζητήσει πίσω. Του είπα πως τα έφαγαν τα παλικάρια. Τι να κάνω, να τους τα βγάλω από το στομάχι? Ήταν όμως τόσο αγριεμένος ο Τσιόλης, ώστε είπα του γραμματικού, γράφε, όταν θα γίνουμε κουβέρνο, θα πρέπει η κυβέρνηση να πληρώσει στον Κυριάκο 150 γιδοπρόβατα. Με αυτό το χαρτί λοιπόν, λέει ο Σταύρος,
Εμείς αθωωθήκαμε μέχρι και το 1950, γιατί όσο να είναι παραμείναμε ζωοκλέφτες. Το χάσαμε όμως το χαρτί αυτό του Κολοκοτρώνη και δεν ξέρουμε γαμώτο ποιος το έχει. Άρα δηλαδή σε αυτά που... Είναι αλήθεια αυτό, παιδιά, είναι στα απομνημονεύματα του Κολοκοτρώνη, το σόι, γιατί η ρίζα, κοίτα, ο Σταύρος γεννήθηκε στην Τρίπολη. Ο παππούς γεννήθηκε στο Λεβίδι και υπάρχει και ρίζα στην Παλαιά Επίδαυρο, γιατί είχαν τα χυμαδιά που κατεβάζανε τα ζώα. Οι δε συγγενείς μας, πρώτου βαθμού συγγενείας, τα ξαδέρφια, που είναι στην Επίδαυρο, δεν γράφονται Τσιόλης, Ι-Ω, γράφονται Τσόλης, με κουλουράκι. Ακριβώς γιατί τα κακόμοιρα πότε να πάνε σχολείο, έπρεπε να ζήσουν τα αδέρφια τους. Δεν διαβάζανε λοιπόν και δεν το ξέρανε αυτό. Το βρήκε λοιπόν ο Σταύρος στα απομνημονεύματα του Κολοκοτρώνη και τώρα και στο Λεβίδι και στην Επίδαυρο, σε όποιο σπίτι πας, υπάρχει σε καδράκι στο Τσιολέικο ακριβώς αυτό. Και πράγματι το χαρτί αυτό υπήρχε και το χάσαμε. Υπάρχουν μαρτυρίες δηλαδή ότι αυτό το χαρτί υπήρχε μέχρι τη δεκαετία του 60. Πήγαινε από χέρι σε χέρι μες στην οικογένεια, αλλά το σόι είναι τεράστιο. Είναι ακόμα ένα χαρτί που αναζητείτε. Εγώ θα μου επιτρέψεις, Κατερίνα, να επανέλθω στο βασικό λόγο για τον οποίο βρεθήκαμε και για τον οποίο έχουμε μιλήσει λίγο, θα έλεγα. Αλλά αυτό είναι κάτι το οποίο το θεωρώ απόλυτα φυσιολογικό. Όταν μιλάς για τον Σταύρο Τσιόλη με την κόρη του, Κατερίνα Τσιόλη, ο βασικός λόγος είναι, είπαμε, το βιβλίο του, όπως έμελε αυτός ο τρόπος που διάλεξε να αποχαιρετήσει, κεφάλια 5, ανάσες 4, στο εξώφυλλο του βιβλίου, και θέλω λίγο να τη δείξει, να την ψάξει ο Νικηφόρος, να δείξει και το εξώφυλλο του βιβλίου, αλλά και μια υπέροχη φωτογραφία που έχει με τον αδελφό του, τον Λάκη. Εδώ λοιπόν είναι το εξώφυλλο. Στο εξώφυλλο, το όμορφο αυτό εξώφυλλο, στο εξώφυλλο είναι ο Σταύρος Τσιόλης, δεξιά όπως βλέπουμε. Ο Σταύρος είναι δεξιά. Δεξιά όπως βλέπουμε και δίπλα του ο αδελφός του, ο Λάκης. Εδώ δείχνει ότι ο Σταύρος είναι πιο σωματώδης, θα έλεγα. Θέλω όμως να διαβάσω κάτι που έχει να κάνει με το ριζόγαλο. Είναι από τις πρώτες σελίδες του βιβλίου. Γιατί ο αδελφός του ήταν, ας το πούμε, κάπως αδύναμος και ο γιατρός, ο κύριος Παπαγιάννης, είπε στην γιαγιά σου, στη μητέρα των 2 παιδιών, ότι θα πρέπει το παιδί να τρώει πολύ ριζόγαλο. Φοβούνται μάλιστα ότι μπορούσαν να το χάσουν. Μέσα στο βιβλίο, και είναι χαρακτηριστικό της εποχής, μιλάμε μέσα στην κατοχή, σε πείνα. Μιλάμε για 41, έτσι, ο Λάκης ήταν 2 χρόνια μικρότερος από τον Σταύρο, ο Λάκης ήταν τότε 2 χρονών. Ακριβώς. Μέσα στην κατοχή λοιπόν, σε πάρα πολύ δύσκολες συνθήκες στην Τρίπολη, μπορεί να υπήρχε πείνα, υπήρχε όμως, θα έλεγα, ο ένας βοηθούσε τον άλλον, υπήρχε αυτό που λέμε αλληλεγγύη. Και θέλω να το διαβάσω, γιατί έχει σημασία να το διαβάσω με τα λόγια του Σταύρου. Λέει λοιπόν, ο θείος Χρήστος έφερνε στο σπίτι πανιώτα. Ήταν μικρά στρατιωτικά ψωμάκια ιταλικά. Η μαμά πήγαινε τα πανιώτα στις γειτόνισσες και εκείνες τις έδιναν ό,τι είχαν από γάλα και ρύζι. Κανέναν μας στο σπίτι δεν άγγιξε το ριζόγαλο. Ήταν για τον μικρό μας. Η μαμά, όταν άδειαζε τον τέτζερι στα μικρά μπολ, μάζευε με το κουτάλι ό,τι είχε μείνει και μου έλεγε «Έλα, φάει λίγο, σε παρακαλώ». Εγώ βράχος. «Είναι για το Λάκη», έλεγα. Δεν υπήρξα ποτέ ήρωας. Στο ριζόγαλο όμως τα κατάφερα. Έμεινα με τη λαχτάρα μέχρι και σήμερα. Όταν πηγαίνω στο Βάρσο, κοιτάζω τα ριζόγαλα. Θέλω να τα αγοράσω όλα. Όμως η αντίσταση μέσα μου με οδηγεί στα γιαουρτάκια. Πέρασαν κοντά 80 χρόνια και δεν δοκίμασα ακόμα ένα ριζογαλάκι. Πιστεύω πως τα ριζόγαλα της γης ανήκουν στο μικρό μου αδελφό που πρέπει να ζήσει. Κρυφά μέσα μου πιστεύω πως λόγω των ριζόγαλων ο Λάκης έφτασε ύψος τα 1,82 και εγώ έμεινα στα 1,66. Δεν πειράζει. Εδώ πρέπει να πω ότι αυτό είναι ένα χαρακτηριστικό απόσπασμα από το στερνό δώρο που μας άφησε ο Σταύρος Τσιόλης και είναι χαρακτηριστικός ο τρόπος, θεωρώ ότι είναι αυτό που λέω
και νομίζω θα συμφωνήσει μαζί μου, ότι πέραν από τον καλλιτέχνη Σταύρο Τσιόλη, όσον αφορά στον άνθρωπο, και αυτό είναι που έχω συζητήσει με πολλούς φίλους, και αυτή την εικόνα έχουν, γνωρίζοντάς τον μέσα από τις ταινίες του και από τα βίντεο που έχουν δει και από τον τρόπο που μίλαγε και από το μανάρια μου που χρησιμοποιούσε συχνά αυτή την προσφώνηση, ότι ο Σταύρος ήταν μια τεράστια ψυχούλα. Δεν ξέρω αν το αποδίδω σωστά και αν συμφωνείς μαζί μου, αλλά και στα δικά μου μάτια και στη δική μου καρδιά, ο Σταύρος είναι καταγεγραμμένος με αυτή την αντίφαση, αν μπορούμε να το πούμε. Τεράστια ψυχούλα. Ξέρεις, ξέρω πάρα πολλές ιστορίες από αυτές που είναι μέσα στο βιβλίο και εκτός βιβλίου, γιατί είναι πάρα πολλές. Αυτή τη συγκεκριμένη δεν την ήξερα, την έμαθα όταν γραφόταν το βιβλίο. Τον ρώτησα λοιπόν και μου είπε ότι η γιαγιά έκανε ένα λάθος. Είπε ότι πρέπει να σώσουν το παιδί. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν στάθηκε βράχος. Και πρέπει να σου πω ότι πράγματι δεν άγγιξε ποτέ το ριζόγαλο και μία περίοδο που και εγώ χρειάστηκα μία βοήθεια έτσι λόγω υγείας, η διατροφή μου πήγαινα στην κουζίνα και άνοιγα το ψυγείο και ήταν από πάνω μέχρι κάτω ριζόγαλα. Δεν ξέρω πώς είχε κάτσει αυτό με τον αδερφό του. Ήταν πράγματι ένας γλυκός άνθρωπος που αγαπούσε έτσι τη ζωή με πάθος, τους ανθρώπους με πάθος, ακόμα περισσότερο τους ανθρώπους που πέφτουν σε λάθη. Αυτό είναι το πολύ ωραίο. Αυτούς που εκπίπτουν και ίσως όχι μόνο από έρωτα. Όχι μόνο από έρωτα, ναι. Τι να πω, γι' αυτό μας λείπει τόσο πολύ, Νίκο, γιατί πράγματι ήταν μια πολύ όμορφη και φωτεινή ψυχή και με αυτά τα δύσκολα που περνάμε τώρα, πολλές φορές αναρωτιέμαι τι νόμη θα είχε και πώς θα αντιμετώπιζε τα πράγματα. Καθώς πλησιάζουμε προς το τέλος της εκπομπής, ξέρεις καλά ότι αυτές οι εξομολογήσεις και με τον τρόπο που τις κάνουμε, με τον Νικηφόρο και μεταδίδονται, επαναλαμβάνω, κάθε Πέμπτη απευθείας από τις 1 μέχρι τις 2 λέμε, αλλά όταν το επιτρέπουν οι συνθήκες, καλή ώρα όπως σήμερα, κρατάνε και λίγο περισσότερο και μετά ανεβαίνουν στο YouTube και μπορεί ο καθένας και κάθε μία να τις δει όποτε και όσες φορές θέλει. Θέλω να πάμε να ακούσουμε τη γνώμη, όπως την εξέφρασε στο κανάλι στο οποίο δεν ξέρω αν εργάζεται ακόμα, ο Γιάννης Ζουμπουλάκης, που εγώ τον θεωρώ όχι μόνο έναν από τους καλύτερους κριτικούς κινηματογράφου, αλλά και ίσως το καλύτερο παιδί που υπάρχει σε αυτό το χώρο. Θέλω να πάμε να ακούσουμε τι είπε για τον πατέρα σου και γενικά είναι χαρακτηριστικός ο τρόπος που ο Γιάννης με 2 λέξεις περιέγραψε το μέγεθος της απώλειας. Μας είπε δηλαδή ορθά κοφτά ποιον σκηνοθέτη χάσαμε. Για πάμε λίγο να το δούμε και γυρίζουμε σε 1 λεπτό. Μια πολύ και δεν γίνεται να το χάσουμε. Απώλεια από το χώρο του κινηματογράφου και όχι μόνο. 82 ετών μας άφησε ο Σταύρος Τσιόλης μαζί με πολλές ταινίες και μικρού μήκους και με πολλών συνεργασιών με τον Φίνο και όχι μόνο. Ναι, ο Σταύρος Τσιόλης, όντως 82 χρονών, είχε περάσει από όλα τα στάδια του κινηματογράφου. Αυτό ήταν το βασικό. Δηλαδή είχε δουλέψει από τα πολύ χαμηλά στάδια. Ήταν βοηθός σκηνοθέτη σε παραπάνω από 50 ταινίες. Από τη δεκαετία του 50, έτσι. Ναι. 50, τέλη 50, ναι. Ναι. Και έτσι ξεκίνησε να σκηνοθετεί στα τέλη της δεκαετίας του 60. Και μάλιστα στην αρχή πάρα πολλοί εμπορικές ταινίες. Θυμίζω τον Πανικό, την Κατάκτηση εξουσίας. Και αργότερα, εκείνη την εποχή, άρχισε να φθήνει ο εμπορικός ελληνικός κινηματογράφος και με τον νέο ελληνικό κινηματογράφο επανήλθε στη δεκαετία του 80 και έτσι έγινε ένα νέο κεφάλαιο του σινεμά. Οι περισσότεροι θυμούνται βέβαια το «Ας περιμένουν οι γυναίκες». Και είναι ίσως και η πιο προσιτή και αγαπημένη. Και πιο πρόσφατη σχετικά. Ναι, κομμωδία του. Που δεν ήταν ποτέ μόνο κομμωδίες, είχαν και πολιτικό background οι ταινίες του. Το θυμίζω και το «Παρακαλώ γυναίκες μην κλαίτε», που ήταν επίσης μια πολύ ωραία ταινία. Είναι λυπηρό που έγινε.
Δεν νομίζω ότι μπορεί να ξαναβρεθεί ένας Σταύρος Τσιόλης στο ελληνικό σινεμά. Λες. Ναι, νομίζω ότι δεν μπορεί. Οπότε, ακόμα μεγαλύτερη αξία του, θα τον μνημονεύουμε. Να είσαι καλά, Γιάννη Ζουμπουλάκη. Ευχαριστώ πολύ. Σημαντική. Ο Γιάννης Ζουμπουλάκης το είπε. Το ρώτησαν, λες, και λέει ναι. Ήταν σίγουρος και για μένα δεν είναι μόνο το ποιος το λέει, είναι και πώς το λέει. Ήταν μέσα από την καρδιά του και ήταν βέβαιος ότι δεν μπορεί να ξαναβρεθεί ένας Σταύρος Τσιόλης. Να σου πω την αλήθεια, έτσι πηγαίνοντας προς το τέλος, παρηγοριέμαι και γιατί υπάρχεις εσύ και συνεχίζεις, είσαι μια συνέχεια πιστεύω του Σταύρου, αλλά από εκεί και ύστερα νιώθω πάρα πολύ, πώς να το πω, που έχει μείνει το έργο του και θα σου πω κι εγώ μια ιστορία σύντομη που είχα ζήσει. Έγινε το καλοκαίρι του 19, εκεί στο Παγκράτη, μάλλον στην περιοχή που λέγεται Μέτς, κοντά στο στάδιο. Υπάρχει μια ταβέρνα, ο Μαύρος Γάτος πρέπει να λέγεται, και πήγαινα τα μεσημέρια και έτρωγα. Έχω κι εγώ, ξέρεις, την περιέργεια και το χούι να ακούω, να στείνω αυτή, το τι λένε οι παρέες, πιο πολύ να ακούω, όχι να κοιτάω. Και υπήρχε ένα νεαρό ζευγάρι και κάποια στιγμή κάποιος κάθισε εκεί, έπιασε την κουβέντα μαζί τους, τους ρώτησε λοιπόν, κινηματογράφο βλέπετε? Και άρχισαν τα παιδιά και έλεγαν κατεβάζουμε, βλέπω αυτές, βλέπω εκείνες, βλέπω τις άλλες. Λέει από ελληνικό σινεμά. Εγώ δεν μπορούσα να φανταστώ πού θα πήγαινε η κουβέντα και αυτό είναι και η γοητεία. Τα παιδιά είπαν έχουμε δει αυτό, έχουμε δει εκείνο, έφτασαν μέχρι τον Οικονομίδη. Κάποια στιγμή λοιπόν λέει, εγώ κοίταγα τώρα, λέει ο κύριος που είχε σηκωθεί κιόλας και ετοιμαζόταν να φύγει. Λέει, Τσιόλη έχετε δει? Λένε τα παιδιά, όχι λέει, τι είναι αυτός? Ρε παιδιά λέει, αν δεν έχετε δει Τσιόλη, δεν έχετε δει τίποτα, λέει. Τσιόλη πρέπει να δείτε. Λέει, δεν ξέρουμε, λέει, καμιά ταινία του. Δεν πειράζει, λέει, μπείτε στο YouTube. Με είδε που γέλασα τότε, γιατί για μένα ήταν κάτι οικείο. Όταν τα παιδιά δηλαδή έλεγαν, εμείς δεν το ξέρουμε το Τσιόλη και μπορεί να ήταν και λογικό. Για μένα ήταν μέσα μου, και μέσα μου, δεν ξέρω αν έτσι το πρόσωπό μου πήρε μια έκφραση ότι τι ζητάς τώρα από τα παιδιά που να έχουν δει Τσιόλη. Και γύρισε αυτός, το κατάλαβε και μου λέει, εσύ λέει γιατί γελάς? Κατάλαβα μου λέει. Και έφυγε, μάλλον σαν να κατάλαβε ότι τον ήξερα πάρα πολύ τον Σταύρο και τον κινηματογράφο του και αυτό το πράγμα το κρατάω ακόμα, ότι κοίταξε να δεις τι μπορούσε να γίνει, πώς να το πω, από το πουθενά και το πώς από το πουθενά ο κινηματογράφος και ο πατέρας σου βρήκε τρόπο και χώρεσε σε αυτή την ξαφνική συνάντηση και σε μια πολύ σύντομη κουβέντα εκεί στο Μέτς καλοκαίρι, μεσημεράκι του Ιουνίου του 2019, ενώ τρώγαμε και ξέρεις, για μένα ήταν ένα χάδι μέσα στη μοναξιά μου, ήμουν μόνος μου και αυτή η κουβέντα και ήθελα να την καταθέσω έτσι όπως πάμε προς το τέλος της εκπομπής, ότι για μένα η παρηγοριά είναι ότι ο κινηματογράφος που άφησε πίσω του ο πατέρας σου, δεν είπαμε καθόλου, γιατί δεν μας έφτασε ο χρόνος, καλά να είμαστε, θα ξανασυναντηθούμε, δεν είπαμε καθόλου για τον τρόπο που διάλεξε στην κορυφή της καριέρας του, θα λέγαμε, να φύγει από τη Φήνος, να κάνει διάφορα πράγματα, από αγιογράφος, από κατασκευαστής κοσμημάτων, και πετυχημένο σε όλα αυτά, από αντικριστής στο χρηματιστήριο όπου δούλευε κάτω από τον πατέρα Κουμανταρέα και έτσι γνώρισε και τον Μένη Κουμανταρέα, από ραλίστας, συνοδηγός. Είναι πολλά, αλλά αυτά λίγο πολύ τα έχει πει. Δεν στενοχωριέμαι που δεν τα είπαμε. Θα μας δοθεί ευκαιρία να πούμε διάφορα. Μία μυθιστορηματική, θα έλεγα, ζωή. Θα παρακαλούσα, καθώς πηγαίνουμε στο τέλος, θα παρακαλούσα τον Νικηφόρο από τις φωτογραφίες που βρήκαμε και αυτές που να σε ευχαριστήσω για όλο το υλικό που μοιράστηκες μαζί μου και ομόρφινες αυτή την εξομολόγηση που έχει να κάνει με τον Σταύρο Τσιόλη. Για μένα είναι πολύ σημαντικό, γιατί είναι σαν να εξομολογούμε τον έρωτά μου, έτσι. Η εξομολόγηση νομίζω για αυτό το... Μπορώ να σας δείξω και άλλη μια... Δεν πρόλαβα από την περίοδο που λες, για να δω. Λοιπόν, εδώ είμαστε στο Φεστιβάλ Κινηματογράφου Θεσσαλονίκης, ο πατέρας μου, εδώ. Νεότατος. Δίπλα είναι ο κύριος Φιλοπίμην Φίνος.
για όσους δεν τον έχουν δει. Είναι στην κατάχρηση εξουσίας, ο Νίκος Κούρκουλος, εδώ. Και... Ο Καλογύρου πρέπει να είναι, η Μπέτη Λιβανού, έχουμε διάφορο υλικό εδώ, θα τα πούμε σε μια επόμενη φορά. Εγώ θέλω να κάνει ο Νικηφόρος μία βόλτα στο υλικό, το ασπρόμαυρο που έχουμε, που μας έστειλες, να το δούμε, έτσι σαν στο τέλος, να σχολιάσεις και εσύ αν θες κάποια φωτογραφία, να το δούμε δηλαδή έτσι σαν αποχωρισμό για σήμερα. Εδώ είναι η γιαγιά... Ναι, ήθελα να σας πω. Τις φωτογραφίες αυτές σας τις έστειλα, γιατί είναι κάποια πρόσωπα μέσα, που αναφέρονται μέσα στο βιβλίο. Αν κοιτάω τώρα καλά, είναι η γιαγιά η Κατερίνα, είναι η γιαγιά μου δηλαδή, αριστερά στη φωτογραφία. Δίπλα της είναι ο θείος ο Γιάννης. Είναι ο γιος από τον παππού τον Βασίλη, που υπάρχει μια ιστορία για το πώς εκτελέστηκε στην κατοχή. Και τους υπόλοιπους δεν τους γνωρίζω ποιοι είναι. Δεν ξέρω, δεν έχω πληροφορίες για το ποιοι είναι. Είναι η γιαγιά μου και η μαμά του Σταύρου δηλαδή και ο θείος. Και ο θείος του. Ωραία. Που είναι πρόσωπα του βιβλίου. Εδώ είναι είναι ο ίδιος ο Σταύρος και πρέπει να είναι, τι να υποθέσω τώρα, εδώ πρέπει να είναι γύρω στο 61 πρέπει να είναι. Μόλις έχει γυρίσει πιθανότατα από το στρατό. Εκεί περίπου. Βρήκα και εδώ και ένα γράμμα που έχει γράψει η μητέρα του το 61 από το στρατό, όταν έχει διακόψει τη δουλειά στη Φίνοσφιλ. Έχει πάει στρατό και μετά γυρίζει και ξεκινάει την καριέρα. Θα τα πούμε σε μια άλλη φορά. Αυτό το κοιμήλιο θα έλεγα το κρατάμε για μια άλλη φορά. Ας συνεχίσουμε την περιδιάβαση στις φωτογραφίες και να τις σχολιάσεις εσύ. Εδώ είναι με τον αδελφό του το Λάκη. Είναι με τον αδελφό του, εδώ πρέπει να είναι γύρω στα 10 χρονών Σταύρος και 8 Λάκης. Είναι η φωτογραφία αυτή που είναι και στο εξώφυλλο του βιβλίου, κεφάλαια 5, ανάσες 4. Ναι, διότι είναι η μοναδική φωτογραφία που βρήκαμε κοντά σε αυτή την ηλικία. Και να ευχαριστήσω τους αγαπημένους συγγενείς και τον Κώστα Καραθανάση για τη φωτογραφία αυτή. Ας προχωρήσουμε Εδώ είναι ο πατέρας του. Ο παππούς μου είναι αυτός. Ο παππούς μου ο Διονύσης. Είναι ο παππούς σου ακριβώς. Ο οποίος παίζει κλαρίνο εδώ. Είναι αυτός που διάβαζες πιο πριν, που έγινε τσαγκάρης για να αποδένει το Τσιολέικο, ο οποίος όμως έπαιζε στη φιλαρμονική Τρυπόλεως, κλαρίνο. Το οποίο το γεγονός αυτό, τι καλό είχε από οικονομικής απόψεως για την οικογένεια, το αναφέρει ο Σταύρος έτσι επιβίωσε η οικογένεια, στο βιβλίο. Από τα γεύματα. Από τις εμφανίσεις της φιλαρμονικής και κυρίως μετά την κατοχή ή και μέσα στην κατοχή, όταν γίνονταν κηδείες, τους καλούσαν να παίζουν και αυτό ήταν δηλαδή ουσιαστικά ο θάνατός σου, η ζωή μου, αν μπορούμε να το πούμε, πλουσίων βέβαια, που είχαν τη δυνατότητα να πάρουν τη φιλαρμονική Τρυπόλεως και να παίξουν στο τελευταίο τους ταξίδι. Ας περάσουμε, δεν ξέρω αν έχουμε κάποια άλλη. Και όχι, δεν έχουμε άλλη, αυτές ήταν. Κατερίνα, θέλω από καρδιάς να σε ευχαριστήσω. Επαναλαμβάνω, ο λόγος ήταν αυτό το βιβλίο που κρατάω. Να πω κάτι, ότι πήρα προχθές δώρο στον εαυτό μου και ένα βιβλίο παλιότερο, είναι αυτό εδώ, από τις εκδόσεις Νεφέλη. Το βρήκα και σε προσφορά. Αυτό είναι του Θοδωρή του Σούμα, κριτικού κινηματογράφου για το Σταύρο. Και θέλω εγώ να δείξω και αυτό το βιβλίο που είναι τα θεατρικά του Σταύρου, όλα. Τα θεατρικά, ακριβώς. Θέλω κλείνοντας, επειδή ένα από τα πάθη μου, ένας από τους εθισμούς μου θα έλεγα, τους σωτήριους, είναι και η αγάπη μου για τον αθλητισμό και κυρίως για το ποδόσφαιρο. Θα ήθελα να κλείσω κάτι που με έχουν ρωτήσει και όσοι ξέρουν για το θεατρικό βιβλίο, για το θεατρικό έργο του Σταύρου. Ένα ταξίδι με τον ΠΑΟΚ, μια ιστορία του σταθμού Λαρίσης, κάπως έτσι λέγεται. Ταξιδεύοντας με τον ΠΑΟΚ. Ταξιδεύοντας με τον ΠΑΟΚ ακριβώς. Αυτό βέβαια υπήρχε και μια ιστορία όταν ανέβηκε στην Αθήνα, είχαμε και ιστορίες γιατί στην Ελλάδα ζούμε. Πριν 2 χρόνια όμως, αν δεν κάνω λάθος, στα 100 χρόνια, ήταν νεορτασμό των 90, ανέβηκε στη Μονή Λαζαριστών. Εκεί δεν είχαμε προβλήματα από αντιπάλους οπαδούς.
Σαλονίκη θα μου πεις είναι. Θέλω να σε ρωτήσω κάτι γιατί σίγουρα το ξέρεις. Καταρχήν ο Σταύρος αγαπούσε το ποδόσφαιρο αυτό και αν συνέβαινε αυτό ή και άσχετα από αυτό, πώς ήταν αυτή η εμπλοκή με τον ΠΑΟΚ εξού και ταξιδεύοντας με τον ΠΑΟΚ? Είχε κάποια σχέση ή δεν ήταν έτσι? Δεν μπορεί, κάποια σχέση πρέπει να έχει. Έχουν λυσάξει όλοι να μάθουν ότι η ομάδα ήταν ο πατέρας μου. Εν τω μεταξύ έχει μεγάλη πλάκα. Κοίταξε, αγαπούσε ο Σταύρος τις ξεριζωμένες ομάδες. Γι' αυτό και αεκτζής ήταν στην πραγματικότητα. Αλλά η δεύτερη αγαπημένη του ομάδα ήταν ο ΠΑΟΚ. Το σίγουρο λοιπόν είναι ότι αγαπούσε δικέφαλους και ξεριζωμένους δικέφαλους. Ναι. Πάει αυτό. Αυτό το λύσαμε λοιπόν. Το άλλο με τον ΠΑΟΚ όμως, που ήταν η δεύτερη ομάδα του, αποφάσισε να γράψει ένα θεατρικό. Ποιο ήταν, έτσι στο κλείσιμο της εκπομπής θέλω να το πω, γιατί δεν είναι και λίγο. Και ο τίτλος, ταξιδεύοντας με τον ΠΑΟΚ, είναι πολύ ποιητικό, έτσι, μια ιστορία του σταθμού Λαρίσης. Είναι κάτι, δεν το κάνεις τόσο εύκολα, πρέπει να έχεις ιδιαίτερη αγάπη για να γράψεις κάτι. Κοίταξε, με δύο λόγια η ιστορία του έργου είναι δύο κορίτσια που κατεβαίνουν με τους οπαδούς του ΠΑΟΚ στη μεγάλη κάθοδο του ΠΑΟΚ πριν χρόνια, όταν ο ΠΑΟΚ έπαιζε με τον Ολυμπιακό, για να δούνε το μάτς, αλλά σταματάνε στο σταθμό Λαρίσης γιατί μία από αυτές έχει ραντεβού με το Σάκη Ρουβά. Πώς θα κατεβαίνανε τα κορίτσια εδώ? Κάπως έπρεπε να τους σκάσουν. Αυτές είχαν κάποιο λόγο και δεν μπορούσαν να φύγουν από τη Θεσσαλονίκη, οπότε μπλεχτήκαν εκεί μέσα στους οπαδούς και κατεβήκανε παρέα. Και το ποδοσφαιρικό κομμάτι, που είναι μόνο ηχητικό και υπάρχει και ένας ρόλος που τον έπαιξε ο Αργύρης Μπακερτζής στο Θέατρο Τέχνης, που φέρνει τα ποδοσφαιρικά νέα και τι γίνεται στους δρόμους, είναι σχεδόν το 1/3 της παράστασης. Δηλαδή είναι στημένη όλη η παράσταση πάνω σε αυτό. Κατάλαβα. Αγαπούσε το ποδόσφαιρο ο Σταύρος. Περιττώ να σου πω ότι μένουμε δίπλα στο Ολυμπιακό στάδιο. Οπότε το πρώτο ημίχρονο το ακούγαμε πάντα από εδώ και ξέραμε τι γινόταν με το σκορ από τις Ιακές. Και μετά στο δεύτερο πηγαίναμε με τα πόδια, μπαίναμε μέσα τζάμπα χωρίς εισιτήριο να δούμε το τέλος του αγώνα. Άρα ήταν ποδοσφαιρόφιλος, δεν ήταν κάτι... Ναι, βέβαια. Ήταν ποδοσφαιρόφιλος, κάτι που δεν ξέρω αν ήταν και ιδιαίτερα γνωστό. Κατερίνα, θα σε ευχαριστήσω. Παρότι η εκπομπή, η εξομολόγηση αυτή διήρκησε όσο ένας ποδοσφαιρικός αγώνας, δεν ξέρω με ή χωρίς τις... Και παραπάνω, και είμαστε και στις καθυστερήσεις. Είμαστε στις καθυστερήσεις ή μπορεί να πούμε ότι είμαστε αγώνας κυπέλου και πάμε για την παράταση. Τα πέναλτι όμως θα τα αφήσουμε για μια επόμενη συνάντησή μας. Πιστεύω σύντομα, όπως είπα, να μας αμολύσουν. Θεωρώ ότι έχουμε να κάνουμε πράγματα για το Σταύρο και να τα κάνουμε και εδώ στην Πάτρα. Ελπίζω να συναντηθούμε σύντομα. Δεν ξέρω, θα κλείσω να δω λίγο, γιατί ειλικρινά σήμερα ταξιδεύοντας μαζί σου χάθηκα λίγο, να δω με τι θα κλείσουμε. Θα κλείσουμε με Μπέκο και αυτό που λέω εγώ, φύγαμε είναι, εσύ μου είπες. Φτάσαμε. Εγώ θα λέω φύγαμε, γιατί πάντα το ταξίδι του Σταύρου Τσιόλη με το Σταύρο Τσιόλη είναι εγωιτευτικό. Σήμερα λοιπόν, κλείνοντας και πριν σε αποχαιρετήσω, θα έλεγα ότι ένιωσα όπως ακριβώς ένιωσε ο πατέρας σου, όπως το καταθέτει στο βιβλίο, όταν είδε πρώτη φορά τη θάλασσα, αλλά όταν γύρισε δεύτερη φορά, να γυρίσουν στην Τρίπολη από την ακροναυπλία που είχαν πάει με τη μητέρα τους και το θείο τους τα παιδιά να δουν τον πατέρα τους που ήταν εκεί φυλακισμένος. Τη βλέπει για δεύτερη φορά και στο κατέβασμα ο Σταύρος στην θάλασσα. Είναι όμως νύχτα πλέον και έχει μια άλλη διαφορετική ομορφιά και λέει το χαρακτηριστικό. Και με αυτό θα σε αποχαιρετήσω. Στην Τρίτη, όχι λέει, είναι εδώ το ωραίο, ο Λάκης πήρε ένα κατσικάκι αγκαλιά και αποκοιμήθηκε στο στρώμα. Ανέβηκα στο σιδερένιο παραπάτι, στερεώθηκα. Στην τρίτη στροφή φάνηκε η θάλασσα, όμορφη όσο τίποτα στον κόσμο. Να γυρνάγαμε με την οτοκάρ τις ομορφιές του κόσμου.
Πιστεύω, Κατερίνα, ότι ο Σταύρος, εκεί ψηλά που είναι, κάπου με αυτή την περιβόητη οτοκάρ, γυρνάει στις ομορφιές του κόσμου και βλέπει τη θάλασσα. Αυτό πιστεύω. Και έτσι σήμερα θα σε αποχαιρετήσω, ευχαριστώντας σε που δέχτηκες την πρόσκλησή μου και δέχτηκες ουσιαστικά να συνεξομολογηθείς. Εγώ σας ευχαριστώ για αυτή τη συνάντηση. Τον έρωτα για τον Σταύρο Τσιόλη, έρωτας ο δικός μου, ο δικός σου είναι ένας διαφορετικός έρωτας για τον πατέρα σου, που δεν ήταν μόνο ο πατέρας σου, ήταν φιλαράκι σου, ήταν συγκάτοικός σου, ήταν συνεργάτης σου. Άρα σήμερα νομίζω ήταν μία συνεξομολόγηση ουσιαστικά. Και χαίρομαι πολύ που την κάναμε παρέα. Λοιπόν, εις το επανειδήν και να είσαι καλά. Από καρδιά σε ευχαριστώ. Χαιρετισμούς και στον Νικηφόρο, παιδιά, σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ και τους θεατές μας, από καρδιάς. Νίκο, το κομμάτι είναι μη μινόρι, ο Σάκ. Βαλάντι, εισαγωγή, άκου. Ξεκινάμε από μη. Ατσε, με τσενάφτου σαν καγνί. Δεν φεύγω από κοντά σου, όσο πονάει η καρδιά σου, όσο θα κλαις για εκείνον, μόνη σου δεν σ' αφήνω. Για σένα μια μακρινή ιστορία, κι αυτό που μας ενώνει μια τυπική φιλία. Όμως εγώ θα μείνω, μόνη δεν σ' αφήνω, όσο πονάει η καρδιά σου, δεν φεύγω από κοντά σου. Θα κλαις για εκείνον, μόνη σου δεν σ' αφήνω. Δεν θα σου πω ένα γεια σου, δεν φεύγω από κοντά σου. Μαθητές, ένα πιάτο χωρίς φαγητό. Και τώρα φανταστείτε μια εκδήλωση χωρίς μουσική. Δεν γίνονται αυτά. Γι' αυτό η NS Sound αναλαμβάνει την πλήρη ηχητική, φωτιστική και μουσική κάλυψη εκδηλώσεων με σύγχρονα οπτικοακουστικά μέσα, ειδικά εφέ και πολλή αγάπη για τη μουσική. NS Sound. NS Sound. Για δεξιώσεις γάμου, συναυλίες, θεατρικές παραστάσεις, συνέδρια, πάρτι, σχολικές γιορτές. Klaus 60 Πάτρα και στο www.nssound.gr. Τηλέφωνο 2